Ξεκινήσουμε με τον αγαπημένο σας Κωστή Ραπτόπουλο σε φόρμα. Δεν δουλεύει ο υπολογιστή του. Δεν ήδη ξεκινήσαμε θεαματικά με φάπες στον υπολογιστή. Μ' αρέσει αυτή η παλιά σχολή που άμα δεν δουλεύει κάτι. Δεν μπορώ. Έλα, Μίλη, έλα, γιατί θα έχουμε πρόβλημα. Αν δεν δούλευε κάτι που λες, το ρίχνε καμιά κλωτσιά και είχε την εντύπωση ότι έτσι το φτιάχνε. Τώρα το ίδιο έγινε με τον υπολογιστή. Μην μιλάς ακόμα, θα σου δώσω το λόγο σε λίγο. Να σας πω πρώτα ότι μαζί μας είναι και η Sixt Plus, η Sixt μάλλον, γιατί ήρθε η ώρα για αλλαγή αυτοκινήτου. Δεν χρειάζεται να παιδεύεσαι, σου έχουμε τη λύση. Γιατί η υπηρεσία ευέλικτου leasing Sixt Plus ήρθε στη Θεσσαλονίκη για να μείνει. Η Sixt με τα ειδικά πακέτα ενοικιάσεων αυτοκινήτου από 1 ημέρα έως και 4 χρόνια έχει σίγουρα αυτό που θες. Η εταιρεία με παρουσία σε περισσότερες από 100 χώρες και 2.200 παρακαλώ σταθμούς παγκοσμίως αποτελεί τον ιδανικό προορισμό για να ενημερωθείτε και να βρείτε αυτό που χρειάζεστε. Περισσότερες πληροφορίες στο 2310 527 528 ή στο φυσικό κατάστημα στη Σαλαμίνος εδώ στη Θεσσαλονίκη στο 2. Μην ξεχνάς, νέα χρονιά, νέο αυτοκίνητο. Έγινε και ο υπολογιστής σου. Θα έχεις μαλώσει με μηχανή αυτοκινήτου. Με μηχανή αυτοκινήτου, ναι, αλλά τι κάνεις άμα δεν ξέρεις. Περίμενε. Τα πρώτα που κάνεις, ανοίγει το καπό, κοιτάς, ας πούμε, στην αρχή. Λες και αφού δεν ξέρεις τίποτα, κοιτάς. Ναι, στην αρχή κοιτάς. Μετά. Παράξενο. Ναι, κουνάς αυτό που κάνει το λάδι, το δίκτυο του λαδιού, λες και θα πάρει μπρος με το δίκτυο του λαδιού. Μετά κουνάς λίγο την μπαταρία. Χτυπάς, αν ξέρεις, με ένα σίδερο τη μίζα. Πρόσεχε. Άκου εμένα. Τα πρώτα 5 είναι αυτά. Μια γειτόνισσα τη μάνα μου. Ναι, στο μικρόφωνο πετάει. Άκου τώρα, μια γειτόνισσα τη μάνα μου την παίρνει, λέει: ο γιος σου μιλάει πολύ άσχημα, μίλησε πολύ άσχημα σε μια κοπέλα. Ναι. Και εγώ έπαιζα τη μηχανή του πιάνει. Λαγία σου. Μην τα λες, ναι. Πάνα, πού ιστορία. Τι δεν έπαιρνε μπρος. Δεν πήρε όμως με τα πινελίκια, πήρε. Δεν πήρε με τα πινελίκια. Δεν πήρε. Κλωτσιές αυτά και τα λοιπά. Και λέει η άλλη γριά έκανε ακουστικό. Ναι, Πανιστήρι να πούμε. ναι. Μάλλον με την κοπέλα της. Ο Κωστάκης λέει πήρε από τον πατέρα του. Ωραίο. Το πιάνκι είχες. Άμπαρθ. Άμπαρθ κιόλας. 72 άλογα ή 75. 70 άλογα, 700 κιλά. 700 κιλά. Σατανάς. Μου το είχε πουλήσει ο συγχωρεμένος ο Κάκαλης. Ναι. Είχε δύο. Τα είχε ενώσει, ήταν δύο. Ναι. Είχε κόψει το ένα. Πώς το έκανε αυτό, ρε φίλε. Μια θαλίτσα είναι αυτό. Είχε δύο αυτοκίνητα. Τα έκανε. Το πίσω με τα κόλλησε. Τα κάναν κάτι τέτοια. Όταν πρωτοειδρύθηκε το κτέο, Ναι. ήταν να με συλλάβουν. Πήγε ο Μηταράς να με σώσει. Λέει είναι παράνομο τα αμάξι και τα λοιπά. Ναι. Το βρήκατε. Ναι. Λέει τι παράνομο. Μπροστά είναι άλλο, λέει πλαίσιο και το άλλο είναι άλλο. Είχε και, είχε και ένα άλλο μικρό ιταλικό. Το Ινοτσέντι. Το Ινοτσέντι. Ο Κυριάκος Μαραβέλιας είχε ένα Ινοτσέντι. Πιο όμορφο ήταν το Πιάνκι. Το Πιάνκι ήταν πιο όμορφο. Ναι. Και υποτίθεται υπήρχε μύθος ότι ήταν σφεράτα, γρήγορα κτλ. Κοίτα την εποχή που έκανε 11 δευτερόλεπτα τα 100. Τη δεκαετία του 70 αυτό και το 80. 11 έκανε. Δηλαδή, έκανε 11. Όταν ας πούμε ένα μέσο αυτοκίνητο 1600 έκανε 15,5 δευτερόλεπτα τα 100, η 1602 τα έκανε σε 12. Άκου τώρα. Και 11 ήταν το Πιάνκι. Οι Ιταλιάνοι πάντως ήταν οι πρωτοπόροι στα μικρά, τα πολύ μικρά. Κοίταξε, η Ιταλία τότε είχε το 500. Είχε πολύ ωραία αυτοκίνητα Fiat. Είχε ο Νίκος ο Χριστίδης το Fiat 124. 124. Fiat 124. Fiat 124, πες να το δεις. Εγώ το ξέρω, το δίθυρο λες. Όχι, τετράθυρο. Όχι, άλλο λέμε. Γιατί υπάρχει το 132, το ξέρεις. Το manager, εκείνο ήταν άλλο. Πιο μεγάλο ήταν από το Χριστίδη. Ναι. Είχε το Fiat το 125P, το οποίο ήταν φοβερό. Εγώ ένα δίλητρο, έχω πει σε ένα δίλητρο. Σε Super Mirafiori μπήκε. Δίθυρο, όχι. Ή το top manager μπήκε. Στο Fiat 132 το top manager μπήκε. Δίθυρο ήταν δίλητρο. Δίλητρο, αυτό το top manager ήταν. Το 131 το Άμπαρθ ήταν αυτό. Με του Καρλ Άμπαρθ είχε. Ναι. Πώς το λένε το. Που έχει τα. Ποιος? Έλα εσύ. Τα ιατρικά είδη εκεί στο Άμπεσέ από κάτω. Ρε. Στο Άμπεσέ ποιο? Ναι, τα ιατρικά είδη. Ρε. Ναι. Πολύ γνωστός παπά. Όλοι οι αλφίστες. Ο γιος του το είχε και μας χάλασε έξω από τις Βρυξέλλες. Ναι. Και χάλασε το ρουλεμάν του Σασμάν. Και μείναμε σε ένα πάρκινγκ 5-6 μέρες μέχρι να έρθει από Αγγλία, γιατί είχαν κλαμπ στην Αγγλία όσοι είχαν το ίδιο αυτοκίνητο. Το γίνεται κάπου δεκαετία 80 στα μέσα. Και μείναμε 5 μέρες σε ένα πάρκινγκ, δεν του χάσω έξω από τις Βρυξέλλες για να έρθει το ρουλεμάν από το συγκεκριμένο αυτοκίνητο που Ένα διευθυντή στο στρατηγάκι, τον Ταβρίδη, τον Γιώργο, ο οποίος ήταν αλφίστας, αλλά γενικά ήταν το γρήγορο αυτοκίνητο. Είχε ένα Super Mirafiori δίλητρο, σπρίνταρε με τρίτη ταχύτητα. Τι λες τώρα? Σπριντ, έκανε σπριντ. Αυτοκίνητο ήταν αυτό. Ναι. Άμα ξάρεις τα πλοία, όμορφα. Πιάσαμε λίγο για καλά, έκανε εύκολα να πούμε. Εντάξει, αλλά είχε και σκυλιά μηχανικούς τότε. Ναι. Σκυλιά. Εκείνη ήταν. Και όλη την κάμα. Τώρα με πετμεζάρ και αυτοί που είναι πιτσιρικάδες. Τώρα είναι εξειδικευμένοι. Ήταν μαθητές αυτών, γι' αυτό εγώ το πάω εκεί.
και με φτιάχνει. Ποιο ήταν το πιο πρόστιχο αυτοκίνητο? Το πιο Πρόστιχο εκείνη τη δεκαετία του 70. δεκαετία του 70. Δεν ήταν η Τζούλια? Η Τζούλια είχε τη Λάντσια Στράτος, είχε να πούμε, είχε τη Λάντσια Η Πέτα. Στράτος ήταν πιο αγωνιστικό. Ενώ Ναι. η Τζούλια τα λέει ότι η Τζούλια. Νομίζω ότι η Τζούλια λέω. Τζούλια ήταν- Ήταν 1800. Όχι, 1750. Ωραία, ρε, Κώστα. Το και πέντε Junior, κυβικά, λες, το δίθυρο, το Junior, λες, το Αλφα Ρωμαίο. Μπορεί. Το Junior. Δίθυρο, ναι, δίθυρο. Εκείνο Συνήθως ήταν κόκκινο. κόκκινο χρώμα, Και ναι. συνήθως το είχαν κάτι τύπη Ήτανε. τη νύχτα. Ήτανε τίποτα, ναι. Τα βατζίδες και τέτοια. Ναι. Γιατί έμεινε αυτή η φήμη? Έμεινε. Ποιος έμεινε, ναι. Έμεινε, ναι. Όπως το αυτοκίνητο. οι τότε οι πολυτελείας γκόμενες που τα παίρνανε Δεν ξέρω, κόντρα, δεν ξέρω. και είχαν όλες BMW 2002 αρμενιασμένος για να κόντρα. μην. Όλες είχαν BMW 2002 την απλή για να μην η μία με την άλλη να μην αυτό και τα λοιπά. Τι λες τώρα? Βέβαια. Μάλιστα. Ωραίο αυτοκίνητο και αυτό. Σε βλέπω καμιά φορά τα κοιτάζει. Ναι. Τα παλιά. Τι έγινε τώρα, τι έχουμε σήμερα? Προεόρτη, έτσι, ντέρμπι. Θα έρθει και ο ντέρμπι. Νικολάκης τη Δευτέρα. Ποιο τι Ο Νικολάκη? Κουλιανός. Θα έρθει, καλά Θα είναι. δούμε κάτι μάγουλα να πούμε. Τον άκουσα, καλά ήταν στην περιγραφή του αγώνα. Ναι. Όχι, ρε, μια χαρά ήταν. Μια χαρά ήταν. Και πάλι θα είναι, αλλά δεν πάει χαριλά, φοβάται αυτός. Στείλει τον Όχι, είναι. Εγώ ακούω και τον Νίκο καλέ κριτικέ από του. Εγώ επειδή πηγαίνω στο γήπεδο. Γενικώ. Δεν πάει ρε εκεί πέρα. Σου λέει τώρα με ορμήξω να με κάνουν, πρέπει να πλακώθω. Έλα, μπορεί τώρα. Δεν είναι ορμάν. Εντάξει. πώς δεν τελείως- δεν είναι ορμάν. Εσύ που πα σε ορμό και στην 9 δεν πα. Δύο φορέ είδα. Πήγε στην 9. Γιατί πα κρυφά στο Χαριλάου και δεν το λε στον κόσμο? Εμένα μου το είπε η γυναίκα μου, ήταν υπηρεσία μια μέρα και μου λέει, ήρθε λέει ο Ραπτόπουλος. Πάλι λέει στην 9. Δεύτερη φορά τον βλέπω λέει. Ναι. Γιατί πα κρυφά, πε μα. από τη θηρατρία εκεί. Πα κρύβεσαι. Στη θύρα ένα να πάω, πού να πάω. Όχι, καλά κάνει. Όπου και να πα, δεν Να θα έχει μείνει πρόβλημα. το φτιάχνει να πούμε. Δεν θα έχει Τι πρόβλημα. θες να σου. Παιδί μου, γιατί να. Όχι, δεν νομίζω να έχει πρόβλημα. Εντάξει. Ξέρουμε ότι την κριτική που κάνει την κάνει αγνά για όλου. Εγώ αυτό ξέρω. Σε δύο γήπεδα θα με ορμήξουν. Λεωφόρο και Τούμπα. Του έχει πάει, πότε έχει να βάσει. Δεν ξέρω να πάω. Και λεωφόρο που πήγα δύο φορές με ορμήξανε. Γιατί? Γιατί ήταν κάτι άλλα φυσική. Ενώ στο Παπαρίνα μια χαρά πάει. Μια χαρά περνάω. Και Μια Καραϊσκάκι δεν με πειράζει κανένα. Την Καραϊσκάκη δεν πειράζει. Ούτε Φιλαδέλφια ούτε Και Καραϊσκάκι. δεν μου λε τι σε ορμήξαν οι αλαφουζικοί. Η άλλα φυσική. Έτσι του δική του. Ναι. Δεν έχει δικού του, δεν πληρώνει. Τι έχει πει για Τι τον δεν έχω πει για τον άλλο. Τι ανέραστο, τι κοτό, τι υποχθόνιο. Ανέραστο, ρε φίλε. Τι κριτική δεν τον είναι έχω αυτή. πει. Δηλαδή είναι πρόεδρο ομάδα και ένα κανάλι. Το ανέραστο. ύπουλο. Τι σχέση. Τι ύπουλο τον είπα, Καλά σε τι κάνουν. κουναρά τον είπα. Καλά σε κάνουν. Ορμήξα. Φύγα στον Κίζη, βρέθηκα να πούμε. Εντάξει, α μην πα. Είχα φασαρίες. Δικελίδη, Καραϊσκάκη και ο Παπαρίνα. Εκεί στα τρία δεν με ορμήξα να πούμε. Ναι. Τούμπα και λεωφόρο, η λεωφόρο ειδικά Ναι, ναι. έχουν. Και τούμπα, όχι για τον Πάοκ, γιατί του κολλάω σαν φιλάδουλοι να πούμε. Ναι. Ναι. Εντάξει, δεν του κολλά και πολύ τώρα. Δεν τους κολλάω, πώς δεν τους Άσε τώρα. Η Μέσα στα ομάδα- μέλια είστε τώρα. η ομάδα- Τώρα τελευταία στα Μέλια είναι η μέλια. ομάδα του. Άλλο η ομάδα, άλλο η κερκίδα. Ναι. Άλλο οι παράγοντε. Καλά, ουρακουτάγκου του λε έτσι κι αλλιώ όλου. Όλου σου λε Καλά, τους ουρακουτάγκου. εδώ τους πάω, Έχει αφήσει κανένα που να τους έχω αναγάγει. πει ουρακουτάγκο. Σε ουρακοτάγκου. Ναι. Τι θα γίνει τώρα στο τερπί. Ποιο. Θα μια τριάρα και θα βγει. Έστε, Κώστα. Καλά. Η άμυνά μου τώρα, χθε άκουγα και είδα την άμυνά μου στα τελευταία 6 παιχνίδια. Υποτίθεται ότι ο Άρης έχει ένα καλό δίδυμο πίσω. Τώρα θα μου πει, σε ένα παιχνίδι δύο Αλλά θα δεν φτάσει είχαμε τον εκεί. Μπράμπετ κτλ. Θα Αλλά φτάσει η μπροστινή, η πλαϊνή σου δεν μαρκάρουν. Η πλαϊνή σου η μπροστινή. πολλά λάθη φίλε από τον Μπράμπετ και τον Κουέστα εντόπισα. Ναι. Ο Κουέστα με την Κουέστα, μπάλα, με την μπάλα κάτω. νομίζω- Ποτέ δεν ήταν. Γρήγορος. Ο Κουέστα Ναι. με την μπάλα κάτω. Καλό δεν ήταν ποτέ. Δεν είχε. Και είναι και αργό. Είναι πολύ αργό. Είναι αργός. Σκέφτεται πολλή ώρα που να τη δώσει. Θα σου Και πω και προχθέ κάτι άλλο. ρίσκαρε σε κάποια φάση. Του πήρε. Αν α πούμε παίζει μια ομάδα, πάει ο Κουέστα, Ναι. λέμε, και άλλο τερματοφύλακα. Πε ότι πάει στον Πάοκ. Ή πάει, α πούμε, πε μια ομάδα που παίζει πολύ ψηλά την άμυνα. Ναι. Εδώ έχει χάσει πρόκριση από τον Κουέστα, εσύ. Γιατί. Ο Είναι Κουέστα, κορονοϊό. ο Κουέστα Δεν έχει κόσμο στην και έδρα. με την μπάλα στα πόδια δεν είναι καλό στο χειρισμό τη μπάλα και δεν είναι γρήγορο στα πρώτα 10-15 μέτρα. Δηλαδή, Όχι, δεν είναι. αν θα σπάσει, α πούμε, παίζει ο Άρης μια ομάδα το Ατρόμητο και πιέζει, Ναι. είναι 0-0. Και τραβήξει μια αντεπίθεση ο Ατρόμητο και η τετράδα σου είναι μπροστά. Η απόσταση καταρχήν πρώτον δεν κρατάει τη σωστή απόσταση. Από τον τελευταίο αμυντικό Από το τελευταίο. Ένα είναι αυτό. Και δεύτερον, έρχεται να διπλασιάζει το κακό η αργή ταχύτητά του. Δεν έχει άδικο σε αυτό. Εγώ Εντάξει. έχω πάει σε σχολέ Έχω- τερματοφυλάκων να δω που δίδασκε, α πούμε, και ο Πλαβούκο και κάποιοι άλλοι, ξέρω κτλ. Ένα στο Πάοκ που ήταν, το ξεχνάω το όνομα, Φαλακρό. Έχει σημασία. Και τι λέγανε. Τέλο πάντων, έλεγε οι γραμμέ πλέον στο ποδόσφαιρο είναι 4, δεν είναι 3. Είναι
η άμυνα, το κέντρο, η επίθεση Και τερματοφύλακα. Πολύ ωραίο. Και πρέπει να υπάρχει μια αρμονία μεταξύ 4 γραμμών πλέον και όχι 3 γραμμών. Και ο Κουέστα κρατάει μεγάλη απόσταση από τον τελευταίο αμυντικό, ή θες από την τετράδα, αν θες από τη ζώνη. Οπότε θα γίνει μια μεγάλη παλιά στην πλάτη. Αυτό δεν Ειδικά έχει σε του το τελευταίο. Πασκαλάκη την ταχύτητα ή του Κοτάρσκι. Ο Κοτάρσκι δεν έχουμε δει να βγαίνει. Είναι γρήγορο Μέχρι στα πρώτα μέτρα, αλλά κρατάνε και την απόσταση με το τελευταίο το αμυντικό. αμυντικό. Αυτό, α πούμε, είναι οι 3 γραμμές, αν τις έχει ο Μάτζιος, λέμε κοντά. Αυτό είναι πολύ πίσω. Και αυτό είναι πρόβλημα. Ποιου τα βάζει από αυτού που έχει ο Άρης, γιατί δεν έχει το Βεστράτ για αυτό το παιχνίδι. Μπροστά από τον Μπράμπετ και τον Φαμπιάνο, γιατί πολλή πίεση δέχονται. Όσο δέχεσαι πίεση, λογικά να κάνει και λάθη. Εγώ θα σου πω, αν ήμουν ο Μάτζιος. Αν είχε Τζέκο, ας πούμε, και Σάσα, θα έκανε τη μισή πίεση Εντάξει, ο δεν, Μπράμπετ. τώρα Τώρα μιλάμε για έχουν άλλο διπλάσει. επίπεδο Ποιον τώρα. θα βάζει μπροστά από αυτού του δύο, γιατί ο Εγώ Ζουλ θα παίζα- προχθέ έκανε 8 λάθη, τα οποία τα 3 ήταν τραγικά λάθη. Δηλαδή ήταν λάθη για γκολ. Ήταν σχεδόν assist. Εγώ θα έβαζα 4 χαφ. 4 γαφ. 4 Ένα έχει τον Ταρίντα. Θα παίζα Ένα Ατλέτικο Μαδρίτη. Τον Μπάρτο. Ένα. 4, χωρί εξτρέμ. Ποιο είναι ο άλλο? Θα έβαζα 4. Άλλο είναι ο Ρουπ. Ο Ρουπ. Και ο τέταρτο, Ποιον έχει. ο Βεστράτη είναι τραυματία. Ο Μανού Γκαρσία είναι Δεν μπορεί. τραυματία. Δεν έχει άλλο. 4 χαφ δεν έχει. 4. 3 έχω τώρα διαθέσιμου. Με 3 χαφ. Ο Τζούρασεκ. Και τώρα σε 4, ναι. 4. Να γεμίσω το κέντρο. Κοντά οι 4 στα 12 μέτρα. Ναι. Τετράδα πίσω. Μπροστά, ποια θα και ήταν? μπροστά το Μωρόν. Ναι. Και διάλεξε εσύ ποιον εξτρέμ θέλει. Ποιον θέλει. Το σου λέει Δηλαδή θα έπαιζε με ένα 4-3, 4-4-2. 4-4-2 ή 4-4-1-1. 4-4-2. Όχι 4-4-1-1. Και τον ένα τον εξτρέμ που θα έπαιζε δεύτερο μπροστά. φόρ, θα τον έβγαζε σε περιφερειακό ρόλο. Αλλιώ. Το Παναγίδη το πάνω. Αν και ο Παναγίδης δεν μου γίνεται προχθές. Δεν μου Δεύτερο γίνεται. φόρ Παναγίδη. 4-4-2. 4. Ναι. 4 χάφ όμω. Κανένα γουίκι. Αν είχε δηλαδή την Κυριακή ο Άρης τον παίχτη που θα έρθει την Τρίτη, τον Καρλίτος, το σύστημα αυτό θα ήταν και επικίνδυνο. Θα βάζει τον Καρλίτο με τον, Με τον Μωρόν με μπροστά. τον Μωρόν και 4 οχτάρια εξάρια και να πα να κλέψει το παιχνίδι. Άκη, ακούς. Άμα πα να παίξει τον Μπάουκ τώρα εσύ με κατοχή μπάλα και τα λοιπά, θα σε επιδείξουν τα ράματα. Θα σε βάλουν μέσα στα δίκτυα. Δεν πά να παίξει μπάλα Δεν θα με εκμετ- μια ομάδα την καλύτερη στην Ελλάδα, φορμαρισμένη, με ταχύτητα, με μετάβαση Ναι, γρήγορη. η οποία όμω έχει κάτι κενά διαστήματα. Έχει κάποια κενά. Δηλαδή και προχθές το είδαμε Ναι. στο πρώτο τέταρτο τουλάχιστον και στο πρώτο. Καμιά ομάδα στα κενά διαστήματα που είχε ο ΠΑΟΚ Ναι, αλλά- δεν εκμεταλλεύτηκε Ναι. αυτά τα κενά διαστήματα. Ο Όφη, α πούμε, Άρα και ένα τέταρτο με κατοχή, με αντεπιθέσει, με οποιοδήποτε τρόπο επίθεση. έχασε δύο ευκαιρίες όμως. Ναι, Δηλαδή, έχασε τι ευκαιρίε, θα τι έβαζε. τις Είχε έβαζε. 3 κακέ τελικέ πάσε. Είχε. Όταν λοιπόν στο κακό διάστημα του ΠΑΟΚ εσύ δεν βάζει γκολ, θα φας 4 μετά. Όπω έπαθε η. Ναι, ειδικά αν φας το πρώτο και ανοιχτεί. Η Κηφισιά. Αν κυνηγήσει το η σκορ. Κηφισιά. 1, 2, 3 κακό διάστημα. Καλά, η Πάω Κηφισιά κανένα τώρα τέταρτο. έπαιξε Ωραία, τα κάνει. με τρομερή Θα αφέλεια. φας 7 μετά. Εντάξει. Δηλαδή τον πυγμάχο, όλα τα. Τον πυγμάχο τον καλό. Στον ευνηδιασμό, αν δεν του την κάτσει να τον ευνηδιάσει. Ναι. Μετά στο τέταρτο, πέμπτο, έκτο γύρο θα σου αλλάξει τα πετρέλαια. μου λες, μπήκανε- Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν τον ευνηδίασε σε ένα καυγά που γίνεται, ξέρω εγώ. Είδε που έφαγε ο Σμιθ τον μπουκάλι. Ναι. Αν ο Σμιθ δεν έτρωγε τον μπουκάλι, θα τον πλάκωνε τον άλλον. Στον μπαρ, πώ το λέγανε τον μπαρ κάτω Δεν ξέρω τον μπαρ. στην παραλία που έγινε η φασαρία. Θέλω να σου πω ότι στον ευνηδιασμό θα πρέπει, α πούμε, δηλαδή, και εκατοντάδε μα, Παναθηναϊκός στο Ξαδρά μα. Τακτική, πάω εκεί στη θεωρία Αλέφαντο, στο ΑΚΑ, ο Μαδάρο Παναθηναϊκός. Λέει θα φύγει εσύ Μουρατίδη, ο άλλο 3. Θα πάρουμε την μπάλα στο χώρο, θα παίξει πάνω στον Καλιτζάκη. Αν το κάνουμε, το κάναμε. Λοιπόν, το κάνει 3 φορέ εδώ Ξαδρά μα. Τι μία βγήκε. Με Αντώνη Ταξίδη, δεν βγήκε. Τα αποκρούει ο Σαργάνη 3 τέταρτα. Κατάλαβα. Και μετά στο 65 γίνεται ένα φάουλ. Πηδάει ο Γκαλιτζάκη με τον Μιχαλίτσο, το συγχωρεμένο, τα πιο ψηλό. 1-0, τελείωσε ο Παναθηναϊκός 1-0. Πάει στην πλατεία τη Δράμα, ο Άλεβο λέει 0-0. Τι 0-0. Λέει ο άλλο πιο ψηλό ήταν. Αλήθεια αυτό, υπόθηκε γι' αυτό 0-0. Τι λέει ο άλλο ήταν 1-90. Δεν μου λε, κλείστηκα, Ναι. λέει. Είναι θέμα ψυχολογία αυτό που έχει πάθει ο Άρης, είναι θέμα Και κακή αγωνιστική. φυσική κατάσταση και κακή Σάγου, προετοιμασία. τι έλεγες. Και τα χαφ έχουν μια ιδιαιτερότητα ότι έχει πάρει μέτρια χαφ. Μέτρια σε κατοχή μπάλα. Μέτρια σε πίεση στον αντίπαλο. Ο Ζουλ, να σου θυμίσω Ο στην Ζουλ, αρχή, ο τα πρώτα Ζουλ. παιχνίδια, Ο Ζουλ, έδειξε ναι, πράγματα ναι. τα οποία δεν ξέρω Άμα γιατί δεν τα πλακώνεται ο δείχνει. Ζουλ, εγώ έχω μάθει στα ποτά και στα αυτά κάτω στα παραλίες. Εντάξει. Ο Ζουλ, Λες και οι παίκτες του Άρη βγαίνουν, οι άλλοι δεν βγαίνουν. δεν ξέρω. Όλοι βγαίνουν. ρε. και άμα βγαίνουν οι άλλοι Όλοι πρέπει- πλακώνονται τώρα. Εντάξει. Όχι είναι του Άρη Μπερμπάτιδης και του Πάου Ο και τα καλά Μαδάρα, ο παιδιά. Πάοκ,
Ομαδάρα. Ο Μαδάρα. Δηλαδή, άμα την κερδίσει ο Άρης αυτό το Άμα derby, κερδίσει ο Άρης, πρέπει να βάζει σοβαρά θα προβλήματα. Έτσι, πώς βλέπουμε τα λες. πτώματα παοξίδων από αυτοκτονίες. Ναι, Ο πρώτος που θα αυτοκτονήσει ήταν ο Βαρδάκης. Θα πιάσει τον Πελεκάνο το κουτσό από το πόδι και θα πάει πάνω στο γέλιο έριξα παιδιά προχθές με το γλάρο, τον κουτσό γλάρο που τάιζε ο Βαρδάκης. Τάιζε ο Βαρδάκης. Και με το καλαμαράκι. Ναι. Τι γέλιο Κωστάκη έριξα. Δηλαδή, δεν ξέρω από το μυαλό σου τα βγάζει αυτά. Τι αυτό. Άμα Έδωσε δεν το έχει- γλάρο μπαγιάτικο γαλαμαράκι Ναι. και πήγε ο γλάρο μετανάστευση άλλη. Ναι. Στο πρώτο πόδι τη Χαλκιδική. Ξέρεις και το καλαμαράκι του Βαρδάκη. Του χρησιμοποιούσε. Δεν ξέρω, εγώ δεν ξέρω τίποτα. Οδοντίατροι για Εγώ να κάνουν. είχα πάει δύο Πώς τα λένε αυτά, ρε. φραγίσματα. Σφράγισμα στα δόντια. Τον Κώστα. Ρε. Λοιπόν, ωραία. Αυτά για το τέρπι θα τα πει και αναλυτικά νομίζω και το μεσημέρι ο Κωστής θα Έχω δει αναλύει επίσης- καλύτερα. Μόνο σε καταπληκτικό θες. Έχω δει επίσης Σε απόλαυσα χθε, τα ξέρει. μετά θα έρθει μου τη χαλάσει. Ήσουν Ο χοντρός, θα πούμε, απολαυστικό. Έχω δει ντέρμπι εγώ, Ναι, όπου μια ομάδα ήταν πολύ καλύτερη σε φόρμα και την έκανε ζημιά η άλλη. ναι. Έχω δει. Καλά δεν Έχουν γίνει. Δηλαδή, αν ανατρέξουμε στο παρελθόν, έχουμε 3 λεπτά. Στο παρελθόν, αν ανατρέξουμε, θα δούμε ότι ένα ΠΑΟΚ, όπω σε συζητήσει παλεμάγων και σε τραπέζι κτλ. Ένα ΠΑΟΚ με Κούδα Παρίδη, Σαράφη, Τερζανίδη, Γουνάριο, Σεφίδη να ανεβαίνουν στα εξτρέμ. Τι γουστάρει, τα μανάκιδες, ορφανούς, Μέλη όλοι. στον Πέλιο πίσω ήταν Ποιο- καλό. ναι. Για μπροστά σου μιλάω εγώ. Και έπαιζε με ένα Χριστίδη 11 χρόνια. Και δεν μπορούσε να κερδίσει. Πήγαινε με ένα 76 με μια μαύρη στολή ο Χριστίδη και λέγανε: η κουφάλα πάλι ήρθε μέσα εδώ. 0-0-0-0, 1-0-0-1, 1-0-0-0. Τι ματάρα είχαμε βγάλει τότε. Λοιπόν, πρόσεχε. Ο Πάοκ ήταν πιο καλό. Μπροστά έπιαζε με ένα Χριστίδη 11 χρόνια. Το λέει και η οικογένεια του Άρη. Εντάξει, οκ. Μετά βγήκε ο Άρης που ήταν καλό, Ναι, τέλη δεκαετία 70. ναι. Ο Πάοκ φτώμα. Το έχω πάει εγώ σε Και η ένα ίδια μάτσο. ομάδα ήταν. Ναι, Και αν ήταν πάω δηλαδή 0-1, η- με Κωστίκο ήσουν πρώτος, Ε. πρώτος. Να πούμε και εσύ γιατί ο Πάουκ σε κρεμίζει με προβλήματα κτλ. Το θυμάμαι. Έχω δει το μάτς παθές. εγώ. Έχω δει μάτς εγώ επίσης. Με σε ένα πολύ καλό, ας πούμε, και κέρδισε ο Πάουκ. Έχω δει μάτς εγώ ημιτελικό κυπέλλο Ελλάδος 77-78. Μονότερμα ο Άρης στον Πάουκ 120 λεπτά. Γκολ ορφανός στο 120. Ναι. Με Σέντρα, με Πετρόπουλο κτλ. Πήγε τελικό ο Πάουκ τότε. Με καλή ομάδα και ο Πάουκ. Αλλά τον είχε βάλει με στα δίκτυα. Έχω δει εγώ Πάουκ Άρης 0-2 στην Τούμπα με Καρτενάτσιο Αντώνη Γεωργιάδη να πιέζει ο Πάουκ 80-20 κατοχή και να βγαίνει με αντεπιθέσει του Γεράκη κτλ. Ναι. Θα του κάνει 0-2. Λόπα ήταν εκείνο το κόλ, το θυμάσαι. Πώ? Από πάνω την πέρασε. Το Φορτούλα, ναι. Φορτούλα. Γίνονται και τέτοια. Αλλά υπήρχε κόσμο, υπήρχε περιορισμός. Τώρα χωρί κόσμο εσύ εκεί δεν μπορεί να φτιάξει ατμόσφαιρα. Ο άλλο έρχεται να πούμε θωρακισμένο στην επεισόδιο να γίνει, τίποτα. Απ' έξω τι καφετέρειε θα φωνάζουν. Ναι, αλλά οι παίκτες- πάνω, οι παίκτες- χοντρία πάνω στην πολυκατοικία. να Οι πούμε. παίχτε κλείστηκαν χθε από αποδυτήρια. Ποιοι? Οι παίχτε του Άρη. Ναι. Και τα συζήτησαν τα θέματα. Δεν σε επηρεάζει, δηλαδή. Ήμουν σε ένα ορολόγο χθε. Έναν ορολόγο. Γιατί Ήμουν σε ένα ορολόγο, τον Ναι. Ιωσήφιδη και πίναμε καφέ. Του λέω: κάνε μου και ένα check-up. Κλείστηκε στο δωμάτιο. Ναι, κλείστηκε. Είχε ένα πελάτη 68 χρονών που έχει μια 48 χρονών γυναίκα. Ναι. Κλείστηκε και αυτό στο δωμάτιο. Αλλά η άλλη δεν ικανοποιήθηκε. Δεν μπορώ. Τελείωνε. Πάμε. Στο δωμάτιο. Θα πάμε στο παράθυρο. Είναι και 30 ακριβώ. Θα πάμε στο παράθυρο στα σπορ με την Σμαράγδα Μπασάκου. Αλλά άκου ένα μήνυμα διότι είναι για σένα. Για σένα που θέλει να έχει τον έλεγχο. Ήρθαν τα προγράμματα κινητής από την Nova. Με το unlimited ομιλία και SMS και 2 GB μόνο με 13 ευρώ το μήνα. Αν θέλεις τα πάντα περιόριστα, προτείνουμε το Unlimited All μόνο με 27 ευρώ το μήνα. Μάθε περισσότερα για τα προγράμματα κινητής της Nova στο nova.gr. Φίλες και φίλοι, είτε δεν είσαι συνεφίλ, μόνο αδιάφορο δεν σε αφήνουν οι προσφορές του goldmall.gr για τους κινηματογράφους Βακούρα και Μακεδονικών. Πρόλαβε είσοδο σε ειδική τιμή για όλες τις νέες ταινίες που προβάλλονται στους 2 ιστορικούς κινηματογράφους στο κέντρο της πόλης. Οι ανακαινισμένες αίθουσες με τα τελευταία συστήματα ήχου και εικόνας προσφέρουν μια αξέχαστη κινηματογραφική εμπειρία. Μπες τώρα στο goldmall.gr και πρόλαβε είσοδο στους κινηματογράφους Βακούρα και Μακεδονικών σε ειδική τιμή. Τρεις γύφτοι πήγανε στο χορτιά σε ένα μαγαζί Τώρα είναι αυτό το Ρενό. χθες, Ναι. προχθές. 3 Ρωμά. Ο Τρέιας είναι φίλος μου. Ναι. Πλακωνόμαστε βέβαια στα πινελίκια και τα να πλακωθούμε κιόλα, αλλά είναι φίλος μου. Ναι. Διαφωνούμε. Αλλά του κλέψαν ενός φίλου του 3 γύφτοι. Ναι. Μπήκανε να πούμε σε ένα μαγαζί take away απάνω στο χορτιάτι. Ναι. Πήγα του κλέψουν το μαγαζί, του πήρε χαμπάρι, έτρεξε
Κακός βέβαια γιατί 3 που τον τρώγανε, τη γλίτωσε. Σωστό. Του κλέψαν τα μάξι. Δηλαδή κάτι κλέψανε. Πήγανε, ναι. Εκλάπη αυτοκίνητο μάρκα Ford Fiesta από 3 γύφτους, μπλε σκούρο, με πινακίδα ρόχη 8516 με σκάρες. Για οποιαδήποτε πληροφορία εδώ στην γραμματεία ή στο 6943-43-2271. Επαναλαμβάνω. Ford Fiesta. Ford Fiesta μπλε σκούρο με πινακίδα ρόχη, Σχάρες. ερωμένη Ρουμάνα χριστιανή 8516 με σκάρες. Για οποιαδήποτε πληροφορία καλέστε στο 6943-43-2271. Γύφτη ήτανε. Αν βρείτε τώρα, αν δεν το κάνω κομμάτια το πάνε τα μάξι που δεν Για άλλες δουλειές τα παίρνουν τώρα, δεν τα κάνουν κομμάτια. δεν ξέρω τι τα κάνουν. Fiesta θα κάνουν κομμάτια. Ξέρω εγώ τι να κάνουν. Εντάξει, άλλες δουλειές τα θέλουμε. Τέλο πάντων, γύφτη ήταν οι άνθρωποι, Ναι. μπόρεσαν να το κλέψαν, κάναν καλά τη δουλειά του, αλλά δεν μπόρεσαν να μπουν στο μαγαζί. Είδες χθες τον Παμπλο Γκαρσία. Όχι, είδα στιγμιότυπα. Καλός ήταν ο Πασαρικός. Τι καλό, στα 3 γκολ έβαλε και από τον Πανετολικό. Έχασε όμως και κανένα δυο μαλλιά, έχασε ένα εκεί ο Άλεξης, πώς το λένε αυτό. Τα μάτσα, άμα θε να σωθεί, παίρνει πόντο. Δεν κάνει εκεί. Το Άμα κυνήγησε, θες το να κυνήγησε σωθείς. το το Πασαρικό. κυνήγησε. Το κυνήγησε. Ωραίο το ματσάκι πάντως. Δύσκολο όμως τώρα έχει ντέρμπι τώρα την Κυριακή που είναι μισή χρονιά. Ποιο παίζει. Πασαραϊκός και Κυφσιά. Η φυσιά τι έκανε. Κάτι βουλιάξει ρε παιδί μου, αν την κερδίσει. Χθες τι έκανε. Έχασε και από τον Ατρόμητο. 2. 2. Θυμάσαι που το έλεγα Εμίλια. Το έλεγα χθε στο Εμίλιο. Ότι ο Ατρόμητο πατάει λίγο καλύτερα από την αρχή τη χρονιά. Φαίνεται ότι και με την αλλαγή προπονητή κάτι γίνεται εκεί. Και ήταν και καλό ο Ατρόμητο. Αλλά ο Πασαριακό έχει. Εγώ θέλω να πέσει την η ευκαιρία. Κηφισιά. Ναι. Δεν μ' Αυτό αρέσει λέω. τα Άμα περιοχή. κερδίσει ο Πασαριακό. Ένα τρελό πήρε μια Κηφισιά εκεί χωρί κόσμο. Καταθλιπτική. Μετά τα Γιάννενα έχει να παλέψει ο Πασαριακό για να σωθεί. Και εγώ θέλω να πέσουν Γιάννενα η και Κηφισιά και τα Γιάννενα. Και να ανέβει. Θέλω τη Λάρισα να Τη ανέβει. Λάρισα θες οπωσδήποτε. Τη Λάρισα θέλω να ανέβει. Το Βαδιακό Και όχι, δεν τον θέλω. δεν τον θε. Δεν μ' αρέσει σαν πόλη. Η Λεβαδιά δεν μ' αρέσει σαν ομάδα. Μια κυρία κατά. Ενώ η Λάρισα μα έχει δώσει εμένα τουλάχιστον 10 χρόνια μεγάλη μπάλα. Η Λάρισα τη μεγαλύτερη μπάλα την έπαιξε 78-84. Καλά, εγώ θέλω Μετά ομάδες, το πρωτάθλημα όταν το πήρε, ομάδες που έχουν κόσμο. πιο καλή ομάδα είχε η Λάρισα το 81-82-83. Με Μαλουμίδη και Βαλαόρα Βαλαόρα κτλ. και, ναι. Πιο καλή ομάδα Πλίτσι και Γκόλαντα, Κολομητρούση και Μητσιμπόνα. Μητσιμπόνα. Πιο καλή ομάδα είχε από εκείνη που πήρε. Αλεξούδη. Μετά βέβαια είχε τον Δεν Καραπιάκη. έπαιζε ο Αλεξούδης. Ο Αλεξούδης. Ο Αλεξούδης Ο ήταν Αλεξούδης. μαζί, ναι. Ο Εκείνη Αλεξούδης, τη γενιά ήταν. ναι. Ομαδάρα. Ομαδάρα. Και σε ένα τελικό με τον Παναθηναϊκό το 82, ο συγχωρεμένος ο Βασάρας, Και έδρα είχε. τον έχετε για καλό. Και έδρα, φίλε. Ναι. Μάλιστα, τη χρονιά που πήρε το πρωτάθλημα δεν πέρασε κανένα από εκεί. Τι να περάσει. Ο Βασάρας έκανε δύο εγκλήματα μεγάλα στη ζωή του. Ο Αντώνης. Ο άλλος βγήκε πιο καλός διαιτητής. Ναι. Ο Κύρος είναι διαιτητάρα. Θυμήθηκα και το μάτι, το ψάξα βεβαίω Ναι. που σου έλεγα χθε. Ναι. Παρέθεση Ποιο? κάνω. Το Άρης Ολυμπιακό που είχε προηγηθεί ο Ολυμπιακό. Σου πω μετά δεν ήταν το 2-1, ήταν το 3-2. Α, το 3-2. Ναι. Με το... Με το πέναλτι του στο πρώτο λεπτό, πρώτο δεκάλεπτο που είχε δώσει ένα σε μαρκάρισμα του Βένου εκεί. Ένα Ναι. τσαρτζάρισμα, είχε δώσει ένα βαβά πέναλτι. 84 ήταν. Ναι, χρονιά. μπράβο, ναι. Με γκολ του Βαμβακούλα. Μπράβο, Κεφαλιά, ναι. ήμουν Και στο το μάτι. γύρισε ο Άρης με πέναλτι νομίζω του Πάλα στο τελευταίο δεκάλεπτο. Ο Βαμβακούλας πέταγε δύο γκολ να πούμε. Κάτσε, άρα. Για συνέχισε για τη Λάρισα. Η Λάρισα Λάρισα δεν λοιπόν θέλω. με τον. Έχουμε δύο τελικού κυπέλου. Τρεις είναι οι τελικοί κυπέλου. Οι οποίοι είναι. Γροθιά στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Ένα είναι Λάρισα η πάω. κλοπή της Τρίπολης. Με το Ολυμπιακό. Ωραίο. Ένα είναι η κλοπή της Τρίπολης. Τώρα, το πιο πρόσφατο ήταν αυτό. Το τελευταίο. Το άλλο ήταν το ΠΑΟ ΚΑΕΚ το 83. Α, το 83, το 2-1. Κλοπή. Καθαρή κλοπή. Καθαρή κλοπή. Ήμουν στο μάτς 14 χρονών. Κλοπή. Είχαν βάλει εκεί του. Κλοπή. Βάλανε. Του βάλανε τον πάνω Λα- στην 20 Ναι. 21 επάνω. Πάσαν τα ρημάξαμε το Άρη. δίκαιο του Παόξιδες. Με τον Κουλούρι να φωνάζει και με τον Βαμμένο το Φρύδι. Δίπλα ήμουν. Ναι. Λοιπόν, εκεί τον έκοψε Από τον τότε Πάο. ήταν βαμμένο το φρύδι. 18 offside, πάρε βάλε. Πάρε βάλε, να μπει μέσα στα δίκτυα όμω. Σόπα. Και του ακυρώνει και κανονικό γκολ. Α, είναι Μιλάμε- τέτοια σφαγή, δεν το θυμάμαι. Μιλάμε για σφαγή του αιώνα. Πρέπει να τα πάρω, να πας ολόκληρα. Απλά ο Μπούζας δεν φώναξε τότε πολύ. Γιατί. Γιατί θέλει να φάει τον Παντελάκη. Και είχε βρει συμμαχία ο Μπούζας με τον Κουλούρη. Ναι. Για πολιτικού λόγου ο ένα, για παραγωγικού λόγου ο άλλο. Ναι. Δηλαδή ο ένα λέει δεν κάνει για παράγοντα. Του πάω σε Ήθελε να φάει το παντελάκι, λες. Ναι, ήθελε να το φάει τον φέρει Παντελάκη. Σαββίδη. Να φέρει χάρη, Σαββίδη τότε. Τότε ήρθε Χάρης, Σαββίδη. ο θείος του. Ο Καλαφάτης. Ο Καλαφάτη. Εντάξει. Το Πασόκ τον έβαλε εκεί. Εντάξει, ο Καλαφάτη είναι με τη Νέα Δημοκρατία. Και βρήκαν συμμαχία. Ο Μπούζα για παραγωγικού λόγου. Ναι. Και ο Κουλούρη για πολιτικού. Και έγινε μούχτη η σφαγή του ΠΑΟΚ.
Δεν πολύ φωνάξαν οι Παοξίδες. Κύριε Δημήτρη, εγώ τα ακούω τώρα αυτά, έτσι δεν είναι. Δεν ακούω από το δάσκαλο εδώ τα ακούω. Δηλαδή η μεγαλύτερη σφαγή που έχει φάει ο Πάοκ με την ΑΕΚ την έχει φάει, όχι με τον Ολυμπιακό. Ναι. Τον Ολυμπιακό στην Τούμπα τον έχει κάνει σφαγές ο Πάοκ. Πότε είχε ο Πάοκ τη διαιτησία, ρε φίλε. Η μεγαλύτερη σφαγή. Αν δεν ήταν κανένα διαιτητή Παοξίδη, να ήταν ο ίδιο Παοξίδη. Άκουδε με την ιστορία, είχε... ό,τι σου λέω εγώ είναι αλήθεια. Έχει γίνει σφαγή Πάοκ ΑΕΚ, του κλέψαν το κύπελο για να φάνε τον Παντελάκη από τον βοήθησε τον Πάοκ για να φάνε την ΑΕΚ. Δεν μπορούσε να πάρει ο Πάοκ κύπελο το 83 και να φάνε τον Παντελάκη. Ναι. Δεν γινόταν. Έπρεπε τότε να φαγωθεί ο Βουλινός από το Μακεδονικό, ο Παντελάκης κάνει 2-3 δεξί, γιατί τότε η χούντα του Πασόκ, την οποία δεν την έγραψε ποτέ κανένας, η χούντα του Πασόκ, η χούντα του Πασόκ δεν γράφτηκε πουθενά. Για να φάνε τους δεξιούς παράγοντες και να κάνουν τις ομάδες δικές τους να ελέγχουν τα πλήθη, να πούμε. Πάοκ Ολυμπιακός 2 φορές εγώ είδα σφαγή του Ολυμπιακού μες στην Τούπα. Εγώ είδα. Τη μία το 83. Δηλαδή σφαγή κανονική. Πέναλτι, ας πούμε, ή πήρε. Άκου εμένα. Είναι να σπάσει παράδοση στην Τούπα. Ναι. Πάοκ Ολυμπιακός το 83. Να σπάσει η παράδοση υπέρ του Ολυμπιακού. Ναι, γιατί κέρδιζε ο Πάοκ μόνιμα. Προηγείται ο Ολυμπιακός 1-0 με πέναλτι που ήταν. Ναι. 0-1. Και παίζει ο Πάοκ να ισοβαρίσει. Ναι. Παίζουν. Δεν μπορούν να μπουν μέσα. Γούναρης πρώτη χρονιά στον Ολυμπιακό. Καλή άμυνα. Δεν θυμάμαι αν ήταν Νοβοσέλατς Γούναρης. Απ' την άλλη μεριά Βαμβακούλας και Σταύρος Παπαδόπουλος ο Κύπριος. Καλή τετράδα άμυνας. Και Πάοκ με Κούδα στα γεράματα. Δημόπουλο Κωστίκο Πεκταράδες κτλ. Δεν μπορεί να μπει μέσα. Και βουτάει ο Κούδας στο 83, βουτάει. Δεν μπορεί και δίνει πέναλτι. Βουτάει. Με επαφή. Τίποτα. Ούτε επαφή ούτε τι. Βουτάει ο Κούδας. Βουτάει ο Κούδας. Και δίνει πέναλτι. Χτυπάει ο Γκουερίνο. Τα αποκρούει ο Σαργκάλης και στην επαναφορά 1-1. Τώρα θυμήθηκα τώρα κάτι άλλο. Και άλλη μια σφαγή ναι. έγινε με αλέφαντο προπονητή ο Πάοκ. Ναι. Πάοκ Ολυμπιακός 1-0. Καθαρό πέναλτι του Ολυμπιακού στο 90. Το Μητρόπουλο το τραβάει. Ναι. Παίζεται ο διαιτητής γιατί μπαίνανε και θα γινόταν η ναυμαχία. Τι σου λέω δηλαδή, άμα το έδινε εκεί το πέναλτι, είχα μπει 45.000 μαμελούκι μέσα και σου λέει δεν το δίνω για τη σωματική μαγειρία. Εκεί η έδρα παίρνει το μάτς, όχι τώρα. Τι έχουμε ζήσει, εκεί η έδρα παίρνει το μάτς. Τώρα, όπως εσύ. Σε αυτό που σου έλεγα πριν στο 3-2, ναι. το Άρης Ολυμπιακός που το γύρισε ο Άρης, το 84, Ναι. το πέναλτι το κερδίζει ο Ολυμπιακός κάπου στην αρχή. Το αποκρούει ο Γκουιντάρ, ο Κουσουλάκης το εκτελεί. Ναι. Εκτελεί ο Κουσουλάκης. Αποκρούει ο Γκουιντάρ. Σουτάρει πάλι ο Κουσουλάκης, αποκρούει δεύτερη φορά ο Γκουιντάρ και εκείνη την ώρα ο διαιτητής σφυρίζει επανάληψη Ναι. του πέναλτι. Ναι, αλλά στην τρίτη επιστροφή, δεν το θυμάμαι παιδιά σαν τώρα δηλαδή, γιατί ήμουν στην 6, στην 5. Με κολοκυθά διαιτητή. Στην 5, άκου τώρα και θυμάμαι ότι στη δεύτερη φορά που ο Κουσουλάκης δηλαδή παίρνει το rebound από την απόκρουση, σουτάρει. Αποκρούει ο Γκουιντάρ και εκείνη την ώρα ο διαιτητής σηκώνει το χέρι και δίνει επανάληψη. Αλλά ο Αναστόπουλος βάζει τον γκολ. Έτσι. Και ακυρώνει την επανάληψη και δίνει σέντρα. Δηλαδή τι έχουμε ζήσει. Όπως εσύ στο Παράζ, μεγαλύτερο παραμύθι ότι σε κλέψαν το πρωτάθλημα. Παιδί μου, δεν είναι αυτό. Άλλο είναι. Είναι ότι γίνεται εκεί κάποια φάση πριν το γκολ του Ολυμπιακού. Έχει γίνει ένα φάουλ στο Δράπη. Το οποίο μπορούσε δηλαδή. Τι βάρκεμα. Μπες και αφήνει να εξελιχθεί. Μπες στο YouTube να δείτε σφαγή υπέρ του Άρη για να πάρει το πρωτάθλημα το 80. Υπέρ του Άρη. Υπέρ του Άρη. Σφαγή υπέρ του Άρη. Σε ποιο μάτς? Μπείτε YouTube, ναι. Γράψτε 1979-80 Άρης Παναθηναϊκός και Άρης Ολυμπιακός. Και δείτε τι πέναλτι παίρνει ο Άρης σε αυτά τα δύο παιχνίδια. Θα γελά ο κόσμος. Θα τα δω. Μπέστε λοιπόν να δεν δείτε το θυμάμαι, τους παραμυθάδες στους Αριανούς μας αδικήσαν κτλ. Ναι ρε φίλε, αλλά αυτό δεν γινόταν γιατί ο Άρης ή ο Πάοκ είχαν την. Δεν ξέρω. Γινόταν γιατί θέλανε να προωθήσουν άλλο στην Αθήνα. Δεν αμφιβάλλω. Εγώ δεν αμφιβάλλω. Το θέμα είναι αυτό. Εγώ λέω τι είδα. Ναι, εντάξει. Η σφαγή ήταν υπέρ της ΑΕΚ. Ναι. Ή υπέρ του Παναθηναϊκού. Δεν ήταν υπέρ του Άρη. Απλά ήταν κατά του Ολυμπιακού. Δεν διαφωνώ. Δεν διαφωνώ. Πότε είχαμε τα κέντρα αυτά? Δεν διαφωνώ. Ούτε ο Πάοκ τα είχε. Ο Πάοκ για πολιτικούς λόγους με το Πασόκ είχε δύναμη. Όχι με λεφτά. Παπαφλωράτος, δεν στο δήλωση. Ποιος Παπαφλωράτος? Εδώ στη μέση. Διεθνολόγος. Σκάι, ναι, διεθνολόγος Παπαφλωράτος. Είναι αυτή η δουλειά τώρα, διεθνολόγος. Ο Γάτος, Νάτος, ο Γάτος, ο Παπαφλωράτος. Ωραίος τερματιστής ήταν. Για τον Παπαφλωράτο. Στελάρας. Για τον Παπαφλωράτο λέγανε ότι ήταν τα καλύτερα προσόντα, αλλά φοβόταν εξόδους κτλ. Ο Παπαφλωράτος είχε μαλώσει με τον πατέρα μου γιατί τον είχε φάει ο πατέρας μου σε ένα μάτς και δεν ήξερα αν παίξει τότε για πολύ καιρό. Σοπάρε. Ναι. Σε τι, δηλαδή, πώς το Ήτανε. Πώς έγινε αυτό?
παίζαν Όφη Άρης. Ναι. Τότε ο Τσατσεύσκι ήταν στη Βουλγαρία. Ναι. Επειδή ήταν από ανατολικό κράτο και επειδή η Χούντα ήταν κοντά, δεν τον επιτρέψανε να έρθει. Και την ανέλαβε ο πατέρα μου την ομάδα την πάει στην Κρήτη. Και εκείνο σαν βοηθό έβαλε τον Μπαζιάρα και έβγαλε τον Παπαυρώτο. Όχι, ρε. Ο Παπαυρώτο θύμωσε. Από εκεί με το ξεκινάει Ναι, θύμωσε με το δίκαιο του. η ιστορία Και Πατζιάρα. λέει κουβάλα μητέρα, δεν σε έχω ανάγκη, εγώ έχω λεφτά, ξέρω εγώ κτλ. Αρκετά λεφτά ο Στέλιος τότε ήταν, χτίζανε Εργολάβος. εργολάβους, δεν έχω ανάγκη την μπάλα. Πήρε το αεροπλάνο, έφυγε και φέρνει τον Μποίκουλου με άλλο αεροπλάνο. Μποίκογλου, αυτό ήταν να θυμηθώ. Ναι. Μποίκογλου. Ο Μποίκουλου ήταν ένα-ένα, Yeah. την γλίτωσε ο πατέρα μου, δεν την είχαν στήσει ο Βουλώνη και ο Ρεπανά και άλλοι. Του λέω, μα κάνει ο Άρης το διώχνουμε. Παραδοσιακά πάντω είχα καλού τερματοφύλακε. Και σε άλλους τερματοφύλακες. Παραδοσιακά έτσι. Και τη δεκαετία του 90. Και ο Πάοκ είχε το έβγαλε Φορτούλα. Έναν είχε. έναν. Ο Άρης έβγαλε και Κατεριανάκηδε, έβγαλε Κατσιαούνιδε. Έβγαλε Σιαούνη, Καρκαμάνη, Καρκαμάνη, έβγαλε βέβαια. Χριστίδη, έβγαλε τέτοια, και ναι. πιο μπροστά. Πάντα είχα μια. Είχε μια Είχα εκτάσεις καλή- τερματοφύλακες. καλή Ο Πάοκ τάση. ένα Φορτούλα το οποίο τον πήρε από μεταγραφή. Ναι. Τον άρισα το γιο του. Ο Μια μέρα Φορτούλα- δεν ξεχάσω το. ο Μάρλον. Το Ο Μάρλον είναι η Πάω ομορφή, στην Eurobank γιατί είχα το δάνειό μου και. Ο Μάρλον στα είναι. δύσκολα τα χρόνια, τώρα κρίση ρε παιδί μου και Ναι, τα ναι. λοιπά και ζητάω πάω να ζητήσω μείωση των δόσεων και τα Ναι, λοιπά. ναι, κλάφτηκες και τέτοια. Ναι, κλάφτηκα, α πούμε, αλλά ποτέ δεν το κοκκίνησα. Και πάω και βλέπω, μιλάω με το παλικάρι και πώ μπροστά είχε τι κάρτε. Ναι, Είχε καρτούλε. Φορτούλα. Έδωσε η Βασιλή Όλγα ήταν τότε. Ναι, τότε γνωρίζω. Βλέπω Φορτούλα. Μάρλον λέω. Εσύ του λέω, με τον Πλάτεν λέω τι. Με τον Πλάτεν τι σχέση. Μπαμπά μου είναι. Μπαμπά μου λέει. Τι λέει ρε φίλε, του λέω, ένα ψηλό ωραίο παιδί με λακρινός. Ναι, Πολύ ωραίο. Τάκη είναι ο Βλάκας. Δεν Του ξέρω. λέω, κάτσε καλά, Τότε ήταν στα καλά το. Φορτούλα. Στα καλά το. ξέρεις. Θηρίο πάντως και Ξέρεις τι μάλλον. λέω Φορτούλα. Και καλό Ο παιδί. Βλάτεν. Ναι. Ο άντρας, Ε, η ηλικία τη γυναίκα που έχει δίπλα Το του. ίδιο το κάνει, δεν μπορώ. Είναι μεγάλη μορφή ο Φορτούλα. Πάμε το Φορτούλα, τον Βασιλάκο να πάμε και αρχίζει ο Φορτούλα τα δικά του. Ακούω να πούμε. Άκου να μαθαίνεις φαλακρέ. Άντρας πρέπει να είναι δίπλα γυναίκα. Ηλικία άντρα 2 συν 8. Δεν έκανε. Αυτό είναι κανόνα κρυζό. Έκανε μαθηματική εκκλήση ο Φορτούλα. Δηλαδή ρε του λέω, δηλαδή πόσο χρονών είσαι μου λέει. Λέω 54. 54 δια 2 συν 8 πρέπει να είναι η γυναίκα σου, γκόμενά σου. Δηλαδή λέω εσύ, 72 δια 2 συν 8. Τι λέει, Κάτσε να το. δηλαδή, σύμφωνα με αυτά, θα έπρεπε η Θενουά να είναι 30, 27 και 8, 35. Ναι. Για τα 55, όχι. Ρε. Μα ήταν 35, Δεν μπορούμε να έπρεπε να την καρφώνω 4 φορές τη μέρα. Σταμάτα. Μα ήταν 35. Σταμάτα να πει. Θα ζητούσε συνέχεια. Πώ βλέπει τώρα τα πράγματα, Καρλίτο στον Άρη, Φορτσάρι, Αραούχο για επιστροφή. Μπαίνουν και άλλοι. Η Άκη έχει πολλού τραυματίε, Κώστα. Επιστρέφουν όλοι. Και αυτό το τέρμι είναι Έχω δει κρίσιμο. ένα μάτσι. Και αυτό το τέρμι είναι κρίσιμο. Κάτσε. Ολυμπιακός Άρης ΑΕΚ. πάω, Ναι. είμαι στον πάγκο Ball Boy. Και Έτος. 78-79, 9 χρονών, Ωραία. Ball Boy. Προηγείται ο Άρης με πέναλτι του Πάλα. Πέφτει ο Φορτούλα, την ακουμπάει, σύρθει από το δοκάρι 1-0. Στη σέντρα, κάτι λέει ο Δαμανάκη στον παλί, του τραβάει ο παλί σε ένα μπουνίδι το Δαμανάκη, κόκκινη κάρτα. 11 με 10. Γεια σα την Άρα. Τραβάει ένα μπουνίδι ο παλί, να πούμε, τον ισοπεδώνει το φουγκάρι. Μέσα στο Βικελίδη. Μέσα στο Βικελίδη. Καριλάου. Και γίνεται ένα μάτς, μια ματσάρα. 10 ο Άρης, 11 ο ΠΑΟΚ. Πολύ γυμνασμένος ο Άρης, ο Μαδάρα ο ΠΑΟΚ. Στα τελειώματα της μεγάλης ομάδας. Φορτούλα, Γούναρης, Ιωσήφιδης, Πέλιος, Σίγκας, Δαμανάκης, Κερμανίδης, Αναστασιάδης, Γκουρσίν, Ορφανός. Μιλάμε τώρα 40. Νεράκι του είπε. Μιλάμε τώρα, τους βλέπεις και ο Άρης με όλες σκόμπο να κρατάει μπάλα στο κέντρο, το βάλανε μπροστά. Τσικόπουλο, Βένο, Φυρό. Φιλό, Βενοπάλα και τα λοιπά, Πατζιάρα και γίνεται μια ματσάρα. Να πιέζει ο Πάοκ να βγαίνει σε κόντρα ο Άρης και είναι στο 84. Ναι. 85. Ο Κιοφιτζόγλου ο Λάζαρος, Ναι. 1,70. Κάνει το Φορτούλα δάχτυλο Οχ. στον πάγκο. Του λέω πατέρα μου, θα έρθει να σου δώσει και ένα πάγκο. Του λέει δεν σε γλιτώνει κανένα. Του λέω Φορτούλα, θα σε φτιάξω εγώ μετά. Βλέπω εγώ τη φάση. Του λέω πατέρα μου, τον κολλάζε. 1-0 λέει. Μα σου φαρίσω, μα βάλω 2 γκολ. Τι μα πιέζει. Συνέχεια αυτό να το κάνει δάχτυλο το Φορτούλα. Μόλι τελειώνει το μάτσο, βλέπω δεν το ξέρω, ένα Φορτούλα να έρχεται πάνω στον Κιοφιτζόγλου. Πατέρα μου το Στο Φορτούλα. τουλάπα. Πατέρα μου το Φορτούλα ήταν κολλητή. Τρώγαν μαζί και τα λοιπά. Αν δεν τον έλεγε μοίρε, συμπλάτε να. Θα γινόταν φωνικό να πω. Το δώσω μια, το φυτέψω το μέσα, μαλακά. Από πάνω. Κάνει με ένα δάχτυλο, κάνει τρακλά εγώ εμένα. Του λέω τι κάνει, του λέω. Το σε σκοτώσει να μου. Δεν μου λε. Σε σκοτώσει να μου. Φορούσε και πλουζά. Δεν το μιλάτε, ούζο 12. Ποιο, εγώ ούζω 12. Καπέλο. Στην μπάλα ρε ούζο. Πρέπει να ήταν και ο Τασούλη μαζί σου. Αναστασιάδη. Χιχή. Τερματοφύλακα. Ναι. Ήταν ένα χρόνο μικρότερο από σένα. Το 69 είναι ο Τάσο. 68 είμαι. Ναι, το ξέρω. Ναι. Πρέπει να είστε μαζί.
Έτσι ήταν από πιτσιρικά εκεί. Τώρα. Μπορώ γιατρέ. Του λέει τρίφτο μπουτά. Λέω Φορτούνα, τι τέλεις έτσι, κάνεις σε μένα χειρονομία τρίφτο μπουτά. Σου δώσω μια, σε βιτέψω εδώ μέσα, ένα πανάκι να γίνεις. Τι αντρούκλα ήταν. Ρε τι έχω ζήσει ρε φίλε. Πάλι καλά που τα θυμάσαι και μας τα λες. Τι γέλιο ρε. Καλά που τα θυμάσαι και μας τα λες. Έχεις τώρα 2 εκπομπές, μία ώρα την επόμενη, 1-2 ώρα το μεσημέρι και μετά με κόκκινο φίλε. Τα φιλιά μου Γρηγόρη, με τον κόκκινο βέβαια μεταμορφώνεσαι. Είναι άλλη εκπομπή. Άλλη ώρα μόνος του, άλλη ώρα με τον Γρηγόρη. Το Γρηγόρη δεν χάνω εκπομπή. Ο Γρηγόρη φίλε, βλέπω στα μάτια του όλη την ελληνική στιαμπού. Λοιπόν, όλη την ελληνική. Τα μάτια, ρε. Τη διθενιά να πούμε, το τάχα, το ρουφιάνι από πίσω να πει. Όλο αυτό 20 χρόνια αυτό κάνουν, το μαγικό. μαζί κάνουν εκπομπή, παιδιά. Ακούστε τώρα. Αυτό το μαγικό να 20 χρόνια κάνουν μαζί εκπομπή. Και άκου τι λέει τώρα. 20 χρόνια. Αυτό το βλέμμα, το αθώο, πονηρό, δηλαδή το ότι μεταμορφώνεται ένα βλέμμα το οποίο είναι πονηρό νηστικό να σε φάει και μεταμορφώνεται από μόνο σε γραμμάριο. Δηλαδή είναι απίστευτο. Και τις γριές που είναι ευάλωτες να πούμε, τις συναρπάζει. Τη συναρπάζει, Βέβαια. Είναι ελκυστικό. Ξέρεις που μπορούσε να οικονομήσει από μπουρμπουάρ. Όχι, δεν θέλω να μάθω. Να ήταν ταχυδρόμος και να πήγαινε στους ταξιούχες. Ξέρεις τι θα γινότανε. Καμιά χρειά δεν θα έπαιρνε τη σύνταξη. Σταμάτα, ρε κοτσάκι. Εκείνα Σταμάτα. Λοιπόν, στο κοινό η σύνταξη. Σε πάνω σε δύσκολα. Ναι, δεν μπορώ να τα ρωτήσω. Να γελάσω δεν θέλω. Είναι άκομψη για τον Γρηγόρη. Εγώ τον Γρηγόρη τον συμπαθώ. Ξέρετε τι ώρα πέρασα μαζί του εδώ στη γιορτή που κάναμε στο Μετρόπολη. Με τον Γρηγόρη κάθισα. Κερασμένα ποτά, κερασμένα φαγιά. Η μουσική κερασμένη. Ναι, ρε παιδί, αλλά η κουβέντα ήταν ωραία. Η θεματολογία ήταν ωραία. Ο Γρηγόρη ήταν ωραίο. Ό,τι και να λε. Δεν λέω εγώ το αντίθετο. Λοιπόν, ξεκίνησε χθε το όνειρο από τη Χαλάστρα. Καμπανιακό, από την κυτρινόμαυρη Χαλάστρα ξεκίνησε. Πήρατε τον Πάοκ. Καμπανιακό Πάοκ Β 2-0. Στη Χαλάστρα παίξατε. Στη Χαλάστρα, ναι, και έχει κόσμο. Καμπανιακό. Ναι. Από εκεί το παλεύετε. Το παλεύουμε, ναι. Δύσκολα είναι τα πράγματα εκεί. Στη Χαλάστρα. Θα θέλαμε, εγώ θα ήθελα να σωθεί. Βέβαια, νομίζω πέφτουν 5-6 από κάθε όμιλο. Γίνεται χαμό. Την εθνική την παρακολουθώ. Ξέρω ότι σώθηκε ο Μακεδονικό και η Λάρισα αυτοκτόνησε. Ο Μακεδονικό δεν είναι. Χθε μιλούσα με τον Παύλο. Του λέω Παύλο, πρέπει να. Μετά αυτή την. Ανάπηρνες, λέω και κάνει την είχε σωθεί και μου λέει δεν είναι έτσι. Λέει, γιατί είμαστε λίγο μια ανάσα από τα play out. Γιατί αυτοί παίζουν εκεί πέρα πίσω όλοι οι play out. Κατάλαβε. Κάνει πρωταθλητισμό για να σωθεί. Ναι. Είναι λίγο περίεργα τα πράγματα. Βέβαια έχει καλή ομάδα ο Μακεδονικό. Για να φύγει από την κατηγορία, δεν το συζητάμε τώρα. Εντάξει. Εγώ νομίζω ότι θα παγιωθεί ο Μακεδονικό στην κατηγορία και αυτό είναι καλό. Είναι πολύ καλό. Από εκεί τρίτο δηλαδή λε. Ναι. Μπορεί. Χθε πώ μπέρδεψε ότι ο Τσιρόνη είχε πάει στον Παναθηναϊκό. Τον ήθελε μήπω γιατί είχε πάει ο Καραμίχαλο. 100%. Όχι ο Καραμίχαλο. Ο Καραμίχαλο δεν πήγε. Πανιόνιο πήγε. Ποιο πήγε, δεν πήγε Ποιο πήγε από τον Μακεδονικό στον Παναθηναϊκό. Από το Μακεδονικό. Ναι, το Βουλινού το Μακεδονικό. Το 83-84. Ποτέ. Από τον Παναθηναϊκό ήρθαν. Παναθηναϊκό ήρθαν. Πώ θυμάμαι τον Τσιρόνη. Αυτοί όλοι. Τον Τσιρόνη το θυμάμαι να παίζει ή στον Όφη. Κάποιο πήγε από το Μακεδονικό στον Όφη τότε. Όχι, ο Τσιρόνης πήγε. Καστοριά, ναι. Μετά στο τέλο Μακεδονικό. Δεν πήγε μεγάλη ομάδα. Ναι. Παναθηναϊκό Ολυμπιακό ΑΕΚ θα μπορούσε να πάει. Με τα χάτρικ που έκανε τότε. Άδωνη Γεωργιάδη βλέπω εδώ στην ΕΡΤΣ. Πήγα λέει στο Υπουργείο μου. Αστικό μύθο στο 5 του Άδωνη. Δεν υπήρξε ποτέ. Καλά, πώ δεν υπήρξε. Αυτό το τίτλο έχει τώρα. Καλημέρα, Ελλάδα. Λένε. Ο Παπαδάκης το λέει. Ναι. Τι ψυχία παραδόση τώρα. Δεν το βλέπει ότι είναι έτοιμο να πεθάνει. Αυτό το λέει 20 χρόνια. Μπορεί να μα τάψει αυτό βέβαια. Το βλέπει. Πώ δεν βλέπει. Αδυνάτησε, δε τον λίγο, στέγνωσε. Καλά, επιτρέπεται να λέει αυτό το πράγμα. Έτσι γράφει το σουπεράκι κάτω. Δεν υπήρξε ποτέ, λέει, αστικό μύθο. Προσέχει, λέει εδώ, προσέχει. Δεν ξέρω. Γίνεται πολλή κουβέντα για τα. Ήταν ο παπά μου 3 μήνες πριν πεθάνει. Σταμάτα. Για τα ομόφυλα ζευγάρια γίνεται μεγάλη κουβέντα. Ναι. Τεκνοθεσίε κτλ. Πολύ μεγάλη κουβέντα στην κοινωνία. Κοίταξε το εγώ δεν θέλω να πω σε αυτή την κουβέντα. Εγώ μπαίνω, ξέρω ότι είσαι δεξιό και ότι είσαι αντίθετο. Συντηρητικό αλλά το κόμμα σου το ψηφίζει. Ναι. Θα κάνουμε κουβέντα. Είναι ο Μπασάκου λίγο. Θα το πάει αργότερα. Το Σεπτέμβριο θα το πάει. Δεν θα το ψηφίσει τώρα. Πώ λέει? Το Σεπτέμβριο θα το πάει το νομοσχέδιο. Τώρα να το πάει. Να ενημερώσει, ας πούμε, τι θέλει, λέει και τα λοιπά. Τι σημαίνει γάμος ομόφυλων, τι δικαιώματα θα έχουν, πού θα είναι. Πέρασε, τελείωσε. Δεν είναι θέμα. Πώς το λένε, ρε παιδί μου. Πέρασε, είναι θέμα διαδικαστικό. Μα είναι και ευρωπαϊκές οδηγίες. Μπορεί να πει όχι στην ευρωπαϊκή οδηγία. Μπορεί ένα πρωθυπουργό τώρα, οποιοδήποτε,
να πει όχι, δεν τον κάνω του ομόφυλου κτλ. Ναι, η τεχνοθεσία είναι το θέμα. Έπεσε. Δεν το συζητάνε εκεί. Έπεσε. Εκεί δεν το συζητάμε. Και εσύ, Ναι. και εσύ το έχει πει. Δεν με ενδιαφέρει, ούτε εμένα με ενδιαφέρει. Α κάνει τι θες. Α. Έτσι κι αλλιώ με ένα σύμφωνο συμβίωση μπορεί να ζήσει με όποιον θέλει. Για ποιο λόγο να μην. Α σου πω και την Η φιλοσοφία. μου. τεχνοθεσία είναι το θέμα, Κώστα. πω Από κάτι. πίσω κρύβεται εκεί. Είναι πολλά Αυτό. παιδιά. Εγώ έχω μάθει για εμπόρια βρεφών κτλ. Και σε γνωστά. Εντάξει, μωρέ, πάμε στα άκρα. Ωραία, Πάμε σε μια φυσιολογική Να σου περίπτωση. πω κάτι. Ένα παιδί που είναι αναπεταμένο σε ένα ορφανοτροφείο, Ναι, καλύτερα να είναι με δύο κοπέλες που είναι μαζί ή δύο άντρες που είναι μαζί, το προτιμώ. περίμενε. Έχουν εξαντληθεί δηλαδή λες εσύ πρώτον τα ζευγάρια τα οποία είναι ετερόφιλα. Τα οποία θέλουν το παιδί αυτό. Δηλαδή δεν υπάρχει κανένα που το θέλει. Γιατί εκεί είναι άλλη κουβέντα. Εγώ λέω όταν είναι ένα ζευγάρι φυσιολογικό με τα στάνταρ που μεγαλώσαμε. Και θέλει το παιδί και το θέλει και ένα ομόφυλο ζευγάρι. Ναι. Πού το δίνει. Σαν ίδρυμα. Σαν ίδρυμα, Ναι. όποιο έχει περισσότερα χρήματα. Αν έχουν τα ίδια, όλα οι να παράμετροι χτυπήσουν είναι πέναλτι, ίδιες. τι να κάνουν. Όχι, Όποιος ρε φίλε, τι να πει χτυπήσουν Όποιο πέναλτι. έχει καλύτερο βουλευτή. Δεν ξέρω αν το βλέπει σωστά σε το αυτό το βλέπω. κομμάτι. Αν είναι ίδιε όλε οι παράμετροι και ένα ετερόφιλο Ναι. ζευγάρι θέλει το Αν παιδί και ένα φτάσουμε ομόφυλο. σε τέτοια ωραία επίπεδα. αυτό πρέπει να είναι λύσει. στα ίσια. Αυτό πρέπει να λύσει. Όποιο έχει τον υπουργό. Όποιος έχει τον υπουργό. Όποιο έχει τον Μητρόπολη. Στην Ελλάδα. Όποιο έχει τον επιχειρηματία. Ελλάδα. Άμα φτάσω, να σου πω κάτι. Άμα εγώ με άρισα το 10 με στο 9 και εσύ είσαι στο 9 και είναι να βρούμε δουλειά. Ναι. Και εσύ έχει τον υπουργό και εγώ δεν έχω, χαλάλι σου. Άμα είμαι εγώ στο 10 και εσύ στο 5 και βρει, τότε το συζητάμε. Τι σου λένε. Δηλαδή τώρα λέμε, οι μπαμπάδε λέει πλήρωναν τον προπονητή και προωθήθηκε ο γιο. Ωραία. Ο γιο δηλαδή, ποιο έμεινε απ' έξω. Ένα άλλο γιο. Σε τι επίπεδα ήταν ο άλλο γιο. Αν ήταν στα ίδια επίπεδα και πήγε του πλουσίου κτλ. Δεν το συζητάω. Αν ήταν του Νταμπάνη, χοντρό, αγύμναστο και αργό και τον βάλανε επειδή ο παπά του είχε λεφτά, εμεί στο μπάσκετ τελειώνω με αυτό. Το άνοιξε το θέμα καμιά φορά στα social media τα δικά σου. Ποιο? Αυτό το θέμα. Τη τεχνοθεσία, του γάμου ομοφύλων κτλ. Τι σου λένε, α πούμε, οι φανατικοί σου. Ότι είναι αντίθετη. Είναι αντίθετοι. Και εγώ δεν έχω. Άρα δεν είναι ίσω. Και εγώ δεν έχω, ας πούμε, πολιτικής, συντηρητικό κοινό να πούμε. Ναι. Αλλά με ακούει και με βλέπει ένα πολύ μεγάλη ευέλικτη Ναι, συντηρητικό κοινό. Αισθάνεσαι όμω ότι είναι οι περισσότεροι αντίθετοι. Ναι, κάποιοι μου λένε. Αν είναι αντίθετοι, είναι ρε, πολύ λέει, δύσκολο μου το λένε, θέμα πολιτική ξέρεις τι ανατολή. μου λένε, Να ξέρεις. μου λένε, έλα ρε, φοβάσαι του ΛΟΑΤΚΙ και αυτό τα κάνει, μου λέει. Λέω, με έχει εμένα για τέτοιο. Έχω τόσα πρόστιμα, τόσα δικαστήρια να φοβηθώ τον ΛΟΑΤΚΙ ή να φοβηθώ μια κοινωνική ομάδα, να φοβηθώ του αριστερού, να φοβηθώ τι. Εδώ με είχαν ρημάξει τα μάξι με τη μάνα του Φίσα που μου παραποιήσανε και τα λόγια. Ναι, Μου το με θυμάμαι, στείλανε. το θυμάμαι. Ωραία. Γιατί να φοβηθώ το ΛΟΑΤΚΙ. Όμω βλέπω πολλά παιδιά και σε φυσιολογικέ οικογένειε που βγαίνουν στραβά. Και γιατί, μπορεί να βγει στραβό και πούμε. Δηλαδή η σεξουαλικότητα δεν παίζει ρόλο στη διαμόρφωση ενό χαρακτήρα. Πιστεύω εγώ. Στη δουλειά μου, ένα γκέι ή μια κοπέλα που πάει με γυναίκε την έπαιρνα φουλ. Καλά δεν είναι. Χοντρό δεν θα έπαιρνα στη δουλειά μου. Δεν Εγώ τα έχω πει. δεν το συζητάμε αυτό. Χοντρό Δεν και, πάμε σε θα σου πω διάλειμμα. δευτερόλεπτα. Δεν συζητάμε. Χοντρό και αριστερό δεν θα τον έπαιρνα στη δουλειά μου. Γκέι ή η κοπέλα που πάει με γυναίκε, φυσικά και θα την έπαιρνα αν ήμουν επιχειρηματία. Το χοντρό δεν τον έπαιρνα. Είμαι ρατσιστή στου χοντρού. Πάντω, εγώ έχω πολλού φίλου αριστερού, οι οποίοι δουλεύουν σαν σκυλιά, είναι Ναι, αριστεροί και δεν έχουν πάει στη ζωή του σε πορεία. Ναι. Δεν έχουν πάει στη ζωή του σε συγκέντρωση Να σου πω κάτι. και σε πορεία. Οπότε μην Εγώ- του τσουβαλιάζει εγώ όλου. δεν τον τσουβαλιάζω. Αυτοί που πάνε Του στι λέω, εγώ, αν πορείε, ήμουν επιχειρηματίας, για μένα ψάχνουν ρόλο στη αν ζωή. ήμουν Δεν είναι θέμα ότι δεν αντίδρα ξέρω, ρε και φίλε. ξέρει ότι με την αντίδρασή του θα περάσει Ρε αγόρι μου τώρα. ή δεν θα περάσει ένα Θα- νομοσχέδιο. Πάμε στο. Εγώ σου λέω τι θα έκανα εγώ. Αν ήμουν επιχειρηματία, θα βάζα το ρουφιάνο μου να τον περάσει test drive. Θα βρίσκα ένα. Του Ελλάδο. Άμα μου το ζυγίσει 1,75 θα είναι στα 85 κιλά. Ο 90 το μάξιμο. Και μυϊκή μάζα μεγάλη άμα έχει να είναι δυνατό. Μη μου ναι, τα περιτά κιλά μου εσέρνεται. Τι πολιτικό φρόνημα έχει. Αν είναι αριστερό και την ώρα που μιλάμε, εδώ εγώ, Ναι. ένα δευτερόλεπτο. Έφερα έναν άκρο αριστερό στη δουλειά. Εδώ. Θα το πω. Το θυμάμαι αυτό. Ακούστε λοιπόν τι έπαθα εγώ. Που μου λέτε μα πού και τα λοιπά. Με την άκρα αριστερά είχα καλή σχέση και συνεργασία. Και ένα κομμάτι τη επιτυχία μου, η άκρα αριστερά είναι από πίσω με την ανταρσία. Όμω, φέρνω εδώ ένα παιδί να πιάσει δουλειά στα social media. Ναι. Και με φωνάζουν από πάνω, δηλαδή στα 22 να κάνει καριέρα. Που εμεί 22 χρόνια δεν είχαμε λεφτά να πάμε τσιμισκή με το λεωφορείο το 12. Και τι μου κάνει. Την ώρα που μιλάει με ένα στέλεχος εδώ, δεν λέω όνομα, το μαγνητοσκοπεί. Δηλαδή, Τον ηχογραφεί τον κρυφά. υπογραφεί. Κρυφά. Κανονικά, κρυφά. Κρυφά, όχι φανερά. Κρυφά. Μου λένε, Ελλάδο, τι έγινε με αυτό και τα λοιπά, δικαιολογημένα. Γίνομαι ρεζίλ εγώ. Λέω, τι είναι αυτά τα πράγματα.
να το χαστοκίσω και τα λοιπά. Δεν με πήγαινε και ήταν και έτοιμο θάνατο να πούμε. Δεν είχε να μαλώσουμε και τα λοιπά. Πώ το έκανε αυτό το πράγμα, με εξέθεσε. Του λέω, πε μου γιατί το έκανε. Πε μου γιατί το έκανε και με εξέθεσε εμένα. Ναι, εγώ προσπαθώ να σου βρω δουλειά γιατί του λέω δεν με νοιάζει τι κόμμα, δεν του βοηθάω. Όπω έχω βοηθήσει. Τι είπε. Τι μου είπε. Τα αφεντικά λέει είναι εχθροί. Μου λέει. Και το σκοπό τώρα, έτσι ώστε να τσακωθώ μαζί του αύριο με το αφεντικό, να τον έχω λέει και τα λοιπά, του στείλω το ΙΚΑ, το ΤΕΒ και τα λοιπά. Και εσύ πιστεύεις θα είμαι εγώ τώρα αφεντικό και θα πάρω κουμπολισί στη δουλειά. Ούτε με σφαίρε. Πάμε. Θα πάμε σε δελτίο ειδήσεων. Αμέσως μετά θα συνεχίσουμε δεύτερη ώρα, θα ανοίξουμε και γραμμές. Τα έχω πάθει εγώ αυτά. Ναι, τα έχει πάθει, το ξέρω, τα έχει πάθει, γι' αυτό τα λέει. Πάμε, θα ανοίξουμε και γραμμές στο δεύτερο μέρος της εκπομπής με το Μίγια Λάσερ. Προχώρα. Πάμε στο δελτίο ειδήσεων και επιστρέφουμε με λίγο. Ορίστε, πολύ 95,5. Ραπ και βαρ. Μέχρι την Δευτέρα, που Δευτέρα μπαίνουμε κανονικά στο πρόγραμμα. Το 2024 θα είναι μια χρονιά μεγάλου ποδοσφαιρικού ενδιαφέροντος καθώς περιμένουμε το Euro. Θα έχουμε πολλά παιχνίδια, πολλά γκολ και ποδοσφαιρικές συγκινήσεις. Πέραν όμως από τις κληρώσεις του Euro έχουμε και τις κληρώσεις του Regency Casino Θεσσαλονίκη. Την Παρασκευή, 19 Ιανουαρίου, στη 1:30 μετά τα μεσάνυχτα θα διεκδικήσουμε το μεγάλο χρηματικό έπαθλο των 10.000 ευρώ. Μαζεύουμε από τώρα τους λαχνούς και συνέχεια στο καζίνο. Να μην ξεχάσω επίσης να σας πω μέρες που είναι τώρα, γιατί ζούμε και στην εποχή της επικοινωνίας, γι' αυτό και όλοι θέλουμε να επικοινωνούμε ελεύθερα, χωρίς περιορισμούς. Για όλους εμάς η Nova φέρνει προγράμματα κινητής με απεριόριστες δυνατότητες. Μόνο με 13 ευρώ το μήνα μπορούμε να έχουμε unlimited ομιλία και SMS συν 2 GB. Και αν θέλουμε τα πάντα απεριόριστα, μας δίνει τη λύση το πρόγραμμα Unlimited All μόνο με 27 ευρώ. Μπες στο nova.gr και μάθε περισσότερα για τα προγράμματα κινητής της Nova. Λοιπόν, επιστρέφουμε από Δευτέρα όλοι, επιστρέφουμε όλοι στη δουλειά, έρχονται εδώ τα καμάρια, τα πολυκάρια, νομίζω ο Ζαΐρης Πάγκους ήδη έδεσε το δίδυμο, θα έρθει ο Γρηγόρης το μεσημέρι, θα έρθει και ο Κουλιανός το πρωί, μόνο εσύ ήσουνα μόνος. Μόνο εσύ ήσουνα αυτή τη βδομάδα, νομίζω και ο Ζαΐρης σε 2 μέρες, μόνος στην εκπομπή, δηλαδή ο μόνος που έλειπε. Ναι, και το πρωί. Το πρωί είχε παρτενέτ. Το Στεφανάρα ξεκίνησε την Τρίτη. Ναι. Με μένα τελειώνει Πέμπτη Παρασκευή. Το απόγευμα πάω μόνο μου. Το απόγευμα είσαι ωραίο. Το απόγευμα πάω μόνο μου. Είσαι ωραίο. Σήμερα είμαι χαλάρο, φρόνιμο. Θα ανοίξει γραμμέ το απόγευμα για. Θα ανοίξω γραμμέ για το Άρης Πάοκ. Για το Άρης Πάοκ. Να πάρω λίγο κλίμα. Το κλίμα, ρε φίλε, προσπαθεί ο Άρης να το αντιστρέψει. Δεν είναι όπως παλιά να πούμε που. Όχι, μαζεμένο. Και να πούμε μια άβρα διαφορετική. Νομίζω ότι τα social media έχουν απορροφήσει μεγάλο πάθος. Δηλαδή η παραβατικότητα που υπάρχει είναι του 0,5%. Ναι. Το 99,5% οι αντιπαραθέσεις είναι μέσα από Facebook, Instagram κτλ. Λεκτική. Και γενικότερα υπάρχει ένα φλερτ μέσα από τα social media, υπάρχει η εργασία μέσα από τα social media. Έχει διαφοροποιηθεί λίγο η συμπεριφορά μεταξύ των ανθρώπων, ναι. Ο ένας με τον άλλον κτλ. Ναι. Πριν 20 χρόνια όταν έκανα ραδιόφωνο εγώ, γινόταν χαμός στις γραμμές. Τώρα μου στέλνουν, ξέρω εγώ, αυτοί που ήταν να μπουκάρουν, να πούνε τι λες κτλ. Το συζητάνε. Στο social media το βλέπω. Ναι. Συμπληρώνουν κτλ. Έχει αποξενωθεί λίγο η αγριάδα ναι. Που υπήρχε. Ναι. Φλερτ δεν υπάρχει. Δηλαδή βλέπεις. Να βγούμε, ναι, γουστάρεις, ναι, αυτό κτλ. Βγαίνουν με το social media. Το φλερτ είναι διαδικτυακό. Έτσι είναι. Γι' αυτό τα social media είναι στο φλερτ. Σήμερα ζητάει διαζύγιο ή πλακώνεται ή μαλώνει για ένα like. Μένα μου έλεγε, ας πούμε, μια συνάδελφος εδώ. Α σου πω εγώ δεν θα σου πω όνομα. Ναι. Μου λέει χώρισα. Ναι. Δεν θα σου πω όνομα. Εντάξει, δεν χρειάζεται. Λέω γιατί χώρισε. Γιατί λέει ο δικός μου, είδε ένα like που έκανα σε ένα πρώην και ζήλεψε κτλ. Και τώρα χαζό. Με το like. Εσύ το βρίσκεις τώρα δηλαδή στο σοβαρό λόγο ή ήθελε να χωρίσει, ρε φίλε, για άλλους λόγους. Βρήκε μια φορμή η οποία είναι αστεία. Μα και ο άντρας τώρα, κάνε ρε βλάκα κι εσύ. Τι να κάνει ρε Κώστα, ένα like έκανε ρε Κώστα. Δηλαδή κάτσε ρε φίλε. Διαβάζω κάτι και μου αρέσει. Και θα κάτσω να σκεφτώ αν τη γνωρίζω, αν το γνωρίζω, αν ήταν πρώην, αν ήταν νύνα, αν ήταν στο περιβάλλον μου να κάνω ένα like. Διάβασα κάτι μου άρεσε ρε φίλε. Δηλαδή τώρα ας πούμε, μπορεί να ερμηνεύσει μια γκόμενα, πες ότι τη γυναίκα σου. Ναι. Κάνεις like μια πρώην σου και ξέρει ότι είναι πρώην. Δεν κάνω εγώ like. Λέμε ρε, γιατί δεν κάνεις.
Όχι, γιατί δεν κάνει. Δεν κάνω like γενικώ. Μισό λεπτό. Δεν μπαίνω να κάνω ούτε σε Άμα πρώην, κάνεις ούτε σε κανένα δεν κάνω. Δεν κάνω like. Αγόρι μου είχε μια γκόμενα. Ναι. Δεν μ' αρέσει το like. Η κοπέλα σου είχε ένα πρώην. Και κάνει να πούμε, Ναι. κάνει η κοπέλα σου. Δεν τα ψάχνω, γιατί ο ψάχνων βρίσκει. Ρε γαμώ το άλλο. Δεν τα ψάχνω, γιατί ο Αν τα ψάχνων. ψάξεις, θα σε ενοχλήσει. Μα γι' αυτό δεν τα ψάχνω. Να τους. Για να μην το βρω. Φαντάσου λοιπόν, εσύ που είσαι Αυτό 50 σου λέω, φεύγα καταλαβαίνει. και η δικιά σου. Ο ψάχνων βρίσκει. Μην ψάχνετε, παιδιά. Θα βρείτε. Πρόσεχε Μην τώρα. ψάχνετε. Ζήσαμε μια άλλη εποχή εμείς. Ναι. Και μπήκαμε σε μια άλλη. Και η άλλη έκανε like στον κόμενο τον παλιό και ο άλλος τη χώρισε. Ναι. Σε ηλικίες κοντινές δικές μας. Αν είναι δυνατόν. Πρόσεχε τώρα. Φαντάσου τα παιδιά τα οποία γεννήθηκαν με τα Μέσα social media. Πόσο σημαντικό είναι αν κάνεις ένα like ή αν μιλήσεις κτλ. Είναι πολύ σημαντικό. Καλά, τα παιδιά έχουν σχέσει μέσα από τα social media. Πλατωνικές θα μου πει, αλλά είναι σχέσει που κρατάνε Όμως χρόνια. και εσύ από ό,τι μου λες, Ναι. δεν το ψάχνω γιατί άμα ψάξω θα βρω. Εγώ είναι, όχι για τη γυναίκα μου, γενικότερο είναι το δόγμα μου αυτό. Από παλιά, από μικρό. Ο ψάχνων βρίσκει. Ερώτηση. Τέλο. Είναι- Κανεί δεν είναι η τέλειο. κοπέλα. Ο ψάχνων βρίσκει. Ωραία. Δηλαδή, γιατί να το προκαλέσω αυτό το πράγμα στον εαυτό μου, αν με αφήνω ήσυχο. Εγώ ψάχνω τα Εσύ, πάντα. καλά, εσύ είσαι κολοφωτιά. Εγώ παιδί δεν μου, τα ψάχνει κάνω τα πάντα. Δεν υπάρχει. Να δω. Τζενούλα, πρόσεχε. Όταν Πρόσεχε τα τα. έχω δει όλα, τα έχει δει. Πρόσεξε τώρα. Ναι. Εσύ λες ότι εάν κάνεις like σε μια παλιά σου γκόμενα, λέμε, αν Ναι. κάνεις, η δικιά σου θα σου πει τίποτα. Νομίζω. Θα πει. Θα πει. Ναι, θα πει. Άρα και η γενιά η δικιά Τι μας, θα πει όμω. τι θα πει Θα όμως. πει, φίλε, δηλαδή δίνει δικαίωμα. Θα σου το πει το βράδυ. Να πάμε, α Θα πούμε. κοιμηθείς μόνος σου αυτό. στον καναπέ ένα βράδυ. Μόνο κοιμάμαι. Με ροχαλίζει. Άλλο Λένε λέω, γι' ρε αυτό με παιδί διώχνουν μου. όλοι. Μεταφορικά Ούτε το σκύλος λέω. δεν με θέλει. Δεν θα πει το βράδυ, δεν θα. Ναι, κατάλαβα. για αυτό ναι. το λόγο να πω. Τα έχουμε λίγο, ναι. Οπότε, Ψυχρά. μην σας φαίνεται παράξενο ότι και τα νέα τα παιδιά λειτουργούν έτσι και οι ακροατές λειτουργούν Μα και έτσι. απ' την άλλη όμω. Και εγώ βρίσκω 100, 120, 80, 70 Ναι. μηνύματα μετά την εκπομπή που μου λένε αυτό, το είπες αυτό κτλ. Εντάξει, Και είναι δεν έχω το κινητό τώρα εδώ επίτηδες για να μην επηρεαστώ. Καταλαβαίνω. Κατάλαβες. Είναι και μικρόβιο. Το οποίο μπαίνει μετά στη σκέψη και σε τρώει κάθε μέρα αυτό που λες. Γι' αυτό και σου λέω ψάχνουν δεν βρίσκει. Δεν ψάχνει. Άρα τα social είναι αιτία χωρισμού. Γιατί στην ουσία ένα like είναι ένα like. Δηλαδή, αλλά θα σε βάλει σε σκέψει. Γιατί να σε βάλει. Και γιατί να μην σε βάλει. Γι' αυτό σου λέω δεν ψάχνει. Γιατί να μην λειτουργεί το μυαλό σου. Γιατί σε Δεν θα κάποια φάση. πεθάνουμε ποτέ από Alzheimer. Ναι, εμεί. Όχι, εγώ Δύσκολα. τουλάχιστον εγώ δεν θα πεθάνω. Και αυτό που λέμε για τη νέα γενιά. Ή θα το κάψω όπως ο Ιωαννίδης από Ναι. την πολίτη σκέψη. Γιατί ο Ιωαννίδης το κάψε την πολίτη σκέψη. Δεν πιστεύω ότι υπάρχει αυτό. Μωρέ. Ήταν και η παθογένεια τη κατασκευή μα καμιά φορά δηλαδή. ξέρω Κατάλαβε. τι παθογένεια. Είναι και ένα λαχείο. Εγώ τα αναλύω όλα Καλά με κάνει. τακτική, με Καλά αυτό, με κάνεις. σχέδιο, Τώρα ιστορίες. σκεφτόμουν αυτό που είπε ότι πριν από εμά, η προηγούμενη γενιά από εμά είχε το προξενιό. Εμεί δεν το είχαμε. Έτσι δεν είναι. Πώς δεν το είχαμε. Δεν το είχαμε. Ήμασταν πιο Το έμεσο. Μα δεν κατάλαβε. Πώς δεν το είχαμε. Το φλερτ. Η δική μα γενιά το φέρει σε αυτό το επίπεδο που είναι σε μεγάλο βαθμό και τώρα. Η προηγούμενη γενιά τη δεκαετία του 60 όταν βγαίνανε. Ναι. Δεν ήταν εύκολο. Πού να φλερτάρει. Ναι, Έπρεπε να πα σε ένα πάρτι. το γαλακτοκομείο. Στο ζαχαροπλαστείο Ναι. Ιλμόντο, α Στο πούμε. Ιλμόντο, Στην ναι. τέτοια που Ναι. δεν γίνεται. Δεν σύγχροναζαν. Δεν είναι. Στο ζαχαροπλαστείο. Οπότε έπρεπε πάλι μέσω ενό πάρτι, Πάρτι. ενό γάμου, Ενός τρίτου ενό ανθρώπου. τρίτου ανθρώπου. Οπότε πάντα πηγαίναμε Δεν στο είναι του προξενιού. Η δική μα γενιά ήταν αυτή που έβγαινε έξω, έβλεπε μια τύπησα, α πούμε. Έλα, που- εμείς Πασόκ μεγαλώσαμε Αυτό τώρα. σου πλάκα λέω κάνεις τώρα. τώρα. Ναι, Το είχαμε- Πασόκ μεγαλώσαμε. Τι μας λες τώρα. Στα μπορτέλα και στα μπουζούκια και στα. Όχι, όχι, Αυτά όχι. με πλάκα κάνεις τώρα. Τι ανάγκη είχαμε εμείς από φλερτ και τα λοιπά. Έτσι, τσακ. Άλλαξε το έργο Ναι, να πούμε. άλλαξε το έργο. Άλλαξε το Άλλαξε η επόμενη γενιά. Ναι, αλλά Τώρα φλερτάρουν. προσαρμόζεσαι και πας. Εγώ πάντα Όχι, προσαρμόζομαι και στη δουλειά και έξω. Θα σε περάσει η, Άμα η είσαι πραγματικότητα. παλιωμοδίτης, εμείς παλιά τέλειωσε. Μην μπλέξεις, σου δίνω συμβουλή. Ναι. Απέφευγα σαν το Κάτσε γιατί σκύλο. πριν αποφύγαμε, περίμενε. Ναι. Για δουλειά κουκουέδες αριστερούς και χοντρούς, τώρα τι μην μπλέξεις. Για δουλειά το είπες πριν, δεν παίρνεις. Μην μπλέξεις σε τραπέζι που είναι παλέμαχοι ή γέροι. Μαν. Θα σου αρχίσει το παρελθόν. Θυμάσαι εκεί το Τζίτζι Τι Ρίβα. να κάνουνε. Ναι. Για το παρόν να πούνε, ρε Κώστα. Τι να σου πει. Δεν είσαι μακριά. Το σύγχρονο Μην σε ποδόσφαιρο. κατηγορείς, δεν είσαι Βέβαια, μακριά. Το σύγχρονο ποδόσφαιρο, για παράδειγμα, του λέει εκεί, spressing, αυτό κτλ. Μια μέρα από ψηφίδης έλεγε. Παίζουμε με το Κάλιαρι στο Βασίλη. Κάλιαρι και παίζει ο μεγάλος Τζίτζι Ρίβα. Την έχω ακούσει την ιστορία. Άκου τώρα ομάδα πήγα Βασίλη. παίξουμε τώρα Άρης μες στο Κάλιαρι. Ναι. Λέω τον Αλμπάντη, είναι κανείς στο Τζίτζι Ρίβα. Τώρα από εδώ πέρασε μπροστά μου.
Πάω στον πατέρα σου, του λέω, είδε το Τζιτζιρίβα. Με την ώρα του αγώνα γίνεται Ναι. αυτά, ναι. Τώρα πέρασε από μπροστά μου, έφυγε έξω αριστερά. Πού να πάω να το μαρκάρω, μου λέει. Μέχρι να συνεννοηθούμε, φάγαμε το πρώτο γκολ. Είδε κανεί το Τζιτζιρίβα. Τώρα πέρασε από μπροστά μου. Τώρα πέρασε από μπροστά μου. Χριστούγεννα δεν ήρθε. Δεν ήρθε μάλλον, Χριστούγεννα φέτος. Ο Βασίλη έρχεται Καλοκαίρι έρχεται πάντα. Απρίλιο, Μάιο, ναι. μετά το Πάσχα και φεύγει Οκτώβριο. Ναι, πήγα σπίτι του πέρυσι. 6 μήνες. Ναι. Πήγα σπίτι του, έχει ένα φοβερό τοίχο. Ο παπά σου είναι σε πολλέ φωτογραφίε και τον τοίχο. Είχα πάρει μια φωτογραφία με τον παπά σου που έκανε εκείνη τη μέρα. Γιατί μου λέει: Δώσε τον Κώστα, δεν την έχει αυτή τη φωτογραφία, την έχω εγώ να στη φέρω. Έχει ένα τοίχο στο δωμάτιό Δεν έχω του. πει την ιστορία με το εισιτήριο το ψηφίτη. Όχι, Με το λεωφορείο. όχι. Πρέπει να την έχω πει ο κόσμο, την ξέρει, την έχω πει πολύ παλιά. Καλοκαίρι έχει το ψηφίτη από την Αμερική. Παλιό παίκτη του Άρη, ο αδερφό Ο του αδερφό του Προέδρου. Προέδρου και ο άλλο αδερφό καθηγητή Γιατρός. στο Ριλά. Ναι, ναι. Με κάνει την πρώτη εγχείρηση στη μύτη. Ναι. Όταν με έριξε την γροθιά ο Πολυζώη, ο ψηφίτη μου έκανε. Δεν την έκανε καλά, αλλά τέλος πάντων. Μια χαρά την έκανα. Δεν την έκανα αισθητική. Εγώ το. Αν νόμιζα ότι. Όχι, τη δουλειά έχω εγώ. Κόψαμε και λίγο. Όχι, ρε, δεν είχε τέτοια εντάξει, τότε. Έγινε, ρε. Έχω τον άλλο το μηταρά να συλλεύει να μου. Έτσι. Τέλο πάντων. Μπαίνω στο λεωφορείο, ο ψηφίδης μέσα. Φαλακρέπης, έχει θέση, έλα. Κάθομαι. Πάει. Εκεί προς Αριστοτέλους μπαίνει ο ελεγκτής. Τότε είχε σπράκτορα, ελεγκτή. Όχι, ρε. Όχι, ψέματα. Δεν είχε σπράκτορα. Ναι, είχε ελεγκτή. Όχι. Τα ειστήρια σας παρακαλώ, δίνω το ειστήριο. Το ειστήριο, ορίστε κύριε. Τι είναι. Λέει, μα αυτό το ειστήριο λέει, δεν το έχετε χτυπήσει. Και τι είναι φραπές, δεν το χτυπήσω. Δεν ήξερε ότι πρέπει να το βάλει Δεν μέσα. ήξερε. Ναι. Κύριε μου λέει, το εισιτήριο πρέπει να το ακυρώσετε. Και τι είμαι, υπόπτη γραμμών να ακυρώνω. Έβγαλε άκρη ο ελεγκτή. Με κοιτάει, του λέω εντάξει, μην Ναι, γράψετε. ναι, ναι. Ναι, κύριε μου λέει, από το βουνό κατέβηκατε. Από το βουνό κατέβηκε εσύ. Εγώ κατέβηκα από το Χιούστον. Από το Χιούστον, ναι, από το Χιούστον. Ωραία ιστορία. Δεν ήξερα τι ήθελε να το βάλει. Και Βασίλη σε μορφή, εγώ τον αγαπώ. Φοβερός. Πολύ ωραίο. Ο Τσιτσιρίβα. Συμπαθεί πάρα πολύ. Αυτή η ιστορία δεν ήξερα. Με τον Είδε κανεί Τσιτσιρίβα. τον Ποιος θα Τζιτζιρίβα. μαρκάρει τον Τσιτσιρίβα. Ποιος Ποιο είδε τον Τζιτζιρίβα. είδε κανεί τον Τσιτσιρίβα. Τώρα πέρασε από εδώ μπροστά μου. Σαν να ο δεν Λαμπάτης. ήταν. Πάω στον πατέρα σου, του λέω μητέρα, πού είναι ο Τσιτσιρίβα. Τώρα από εδώ πέρασε μπροστά μου, πήγε έξω αριστερά. Τι ωραία όμω ήταν η Κώστα τότε. Ήταν αλλιώ το ποδόσφαιρο. Ποιος θα πιάσει τον Τσιτσιρίβα. Μέχρι να συνεννοηθούν, φάγανε το πρωτοκόλλο. Θα σου κάνει εντύπωση που είχαν φοβερέ σχέσει αυτοί όλοι μεταξύ του. Είναι ρε, τα πολλά χρόνια. Είναι 12 Είχαν αυτό το Βλέπω χαρακτηριστικό. τους παλαιούς μου του ΠΑΟΚ Ήρθαν και 10 χρόνια με τον ίδιο άνθρωπο. Εκδρομέ, ξενοδοχεία, μπρο πίσω. Άλλη ομάδα, άλλο Εντάξει, τώρα. δέσιμο. Εντάξει, Από ήταν- αυτό πάσχει ο Άρης εντάξει. μου αυτή την εποχή τη σύγχρονη. Πάσχει από αυτό το κομμάτι. Έρχονται διάφοροι, φεύγουν 15, έρχονται το καλοκαίρι, άλλοι 10 το χειμώνα, ξέρω εγώ, 5-6 φεύγουν μετά. Ενώ ρε, στις άλλες δεν ομάδες είναι. τι γίνεται να πούμε. Ε, Στις άλλες ομάδες τι γίνεται. Κάτσε ρε Ο ΠΑΟΚ φίλε. κράτησε Πόσα κορμό. χρόνια είναι, αυτό θα σου λέω Ναι. τώρα. Πόσα χρόνια είναι στον ΠΑΟΚ μερικοί παίχτε, α πούμε. με Και πόσα κοινή- χρόνια μείνανε κάτι κοινή Μάτος, μαγιά, κάτι καθηγητές. Κρέσπο, κάτι τέτοια. Βέβαια. Βλέπει. Και όταν τα σπάνε αυτά, τα πάνε. Από την αλλάξει ολόκληρη ομάδα, θα πάει σταδιακά. Ναι. Μεγάλη υπόθεση. Μεγάλη υπόθεση. βέβαια. Έτσι φτιάχνει ομάδα. Έτσι, φτιάχνει ομάδα. Θα πάρουμε Ναι. γραμμές. Πάρουμε γραμμέ, άνοιξε μίλη γραμμέ. Άμα είδε κανεί τον Τσιτσιρίβα να μα πει που Είναι πολύ ωραία ιστορία με τον Τζιτζιρίβα. Πεναλτική το είδε κανεί τον Τζιτζιρίβα. Και μέχρι να τον βρούνε βάλε τον κόλλο Τζιτζιρίβα. Πότε έγινε το παιχνίδι με την Καλιάρη το 69. 69. Διακόπη λόγω επεισοδίων. Εκεί ή εδώ. Εκεί. Εκεί. Εκεί κάνα επεισόδιο. Οι παίκτε μεταξύ του. Όπα. Και εκεί που αλεπερτώσει, Όπα. σηκώνει το χέρι να δει τη γροθιά Αλεπερτώσει. τον πατέρα σου, σκύβει σκουότς που λένε στο box και ακούγεται ένα χρακ. Τι ήταν αυτό, η γροθιά του Καντίνα. Πω. 1/4 αλεπερτώσει. Και είχε ξύλο. Και διακόπη του παιχνίδι. Διακοπή πάνω στο Άρη. Ωραία. Πάμε, καλημέρα στον πρώτο. Καλημέρα, είδε κανεί τον Τσιτσιρίβα. Καλημέρα. Καλώ τον να. Πολιτής. Πολιτής. Οδός πολιτής. Οδό πολιτή. Έλα ρε. Καλή χρονιά, ρε πολιτή. Έλα, ρε. Καλή χρονιά με υγεία σε όλους. Καλή χρονιά με υγεία. Βαραγέλη, καλή χρονιά. Επίσης, Ό,τι ναι. καλύτερο αγόρι μου. Να σε καλά. Ό,τι καλύτερο με υγεία και τύχη στην οικογένειά σου. Επίση, να τα αποδίδουμε. Για όλου, μωρέ. Τα ίδια. Κωστή, Μάλιστα. τέσσερις αδύνατους μου φέρανε για να τους εκπαιδεύσω. Οι δύο ανοίξαν την πόρτα και πηδήξανε κάτω. Α, Και οι άλλοι δύο δεν ξυπνήσανε το πρωί. χοντρός ο πολιτής. Ναι. Ναι. Λοιπόν, να βάλουμε ένα στοίχημα. Για πέ, Θα με φέρεις έναν αδύνατο πολιτή. Αδύνατο. αδύνατο. Εγώ θα τρώω 10 στρουλάκια, αυτό θα τρώει 2. Τι, Και πάνω στη δίπλα στην Καστοριά με το χειμώνα θα το πιάσει η Λόρδα. Θα τον αφήσω να πάει τα καρδιά.
Εσύ αδύνατη δεν πεινάνε συχνά σαν και εσένα. Και εμένα. Δεν έχει σχέση τώρα αυτό που λέει ο Κώστας. Ο Κώστας εννοεί η χειρονακτική εργασία. Καταλαβαίνετε. Εμείς δουλεύουμε με το μυαλό. Δεν μπορεί τώρα. Κάτσε, περίμενε. Ένας που έχει πολλά κιλά παραπάνω. Δεν έχει μεγαλύτερη ανάγκη για ύπνο, πιο πολύ. Κουράζεται πιο πολύ. Ξεκούραση. Κουράζεται. Έλα. Άκουσε λίγο. Γιατί έχω ένα φίλο που έπαθε ένα κάταγμα, κάπως λέγεται, επιβάρυνση. Κόπωση. Όχι. Κάταγμα κόπωση. Επιβάρυνση από το βάρος. Από το βάρος. Στο γόνατο από Δεν κάτω. άντεξε τα δοκάρια. Δεν άντεξε το δοκάρι. Ψυχικό Κατάλαβες τι λέμε. Ναι, άκουσε λίγο. Ναι. Καταρχήν, εγώ έχω το κόλπο ότι έχω ειδική ζυγαριά η οποία ζυγίζει μόνο το κρέας, δεν ζυγίζει το κόκαλο. Εντάξει. Λοιπόν, ξεκινάμε από εκεί. Άνευ λέγεται αυτό. Ναι, είναι άνευ. Τώρα πάμε στα σοβαρά, γιατί αυτά ήταν χαζά τώρα Ναι. που λέει ο Πάμε στα σοβαρά. Τέλος πάντων. Λοιπόν, Βαραγιάννη, Ναι. ανέβα στον Τζανπαύλο, πάρε δύο προστάντες. Λοιπόν, Στοίχημα. είσαι έτοιμος για την Κυριακή. Στοίχημα θέλεις. Βέβαια. Τι στοίχημα. Τον αέρα. Του δίνει το Δηλαδή, εσύ τώρα. Συγγνώμη, κάτσε σου πω, περίμενε. Δηλαδή, ήρθε εσύ τώρα ρε πολιτή, σαν μάγκα εδώ να μα φουλουμάρει τον καλύτερο ΠΑΟΚ από το 65 και μετά, από το 1965 και μετά, και το χειρότερο Άρη, και έρχεσαι να κάνει τώρα επίδειξη τι ακριβώ, δεν κατάλαβα. Άμα είσαι μάγκα, θε να βάλουμε 5 μισθού ότι θα χάσει το πρωτάθλημα. Καλά το εξηγήθηκα. Άσε τα δύο μισθά. Όχι, άκουσε με. Θε να βάλουμε 5 μισθού ότι δεν θα πάρει το πρωτάθλημα. Οι μισθοί θα είναι μαζεμένοι ή θα είναι προστάτες. Όχι, μαζί όλα. Όλα. Ναι, δεν χρειάζεται εγώ να πάρω μπροστάτσα. Άμα θε, πάρει εσύ. Εγώ έχω. Θε 5 μισθού, δεν θα πάρει το πρωτάθλημα. Θα τα δώσουμε τα λεφτά στο Ραπτόπουλο. Στο κόκκινο Θα τα μετά. δώσω εγώ την προηγούμενη μισθοδοσία μου να ξέρει ακριβώ πόσα είναι. Θα τα δώσουμε στον Κώστα και το Μάιο θα τα δώσει σε έναν από του δύο. Ορίστε. Ωραία. Σε φάκελο. Μπορείς σε παρακαλώ, αν θα χάσετε το πρωτάθλημα, Ρε φίλε, πολύ καθαρά τα ελληνικά που χρησιμοποιώ. Επειδή πήγε να κάνει το μάγκα, κατάλαβε. Το απαντάω εγώ με διπλή μαγιά. Ζορίζεται δεν βλέπω. το κάνω το μάγκα. Άντε, έλα. Απλά το μόνο που σε αδικό τώρα είναι ότι ο Άρης είναι στα ντεφορμέ του. Καταλαβες. Όχι. Το μόνο που σε Σου αδικό. έκανα μια πρόταση. Ναι ή όχι. Ναι, άφησε με να το σκεφτώ. Εντάξει, άλλο. Τον έκανε καλά. Δεν τον αφήσω. Έλα, πάμε, Μιλή. Άλλο, παρακαλώ. Ναι. Έλα, φίλε. Έλα, καλησπέρα. Καλησπέρα. Πάμε. Γεια σου Κωστή. Γεια σου και σένα. Πομάκος ρε. Α, δικό σου, ρε φίλε, με τα λουκάνικα. Μ' ακούς? Έχουμε μεγάλο θέμα με τα λουκάνικα αυτά. Τα λουκάνικα τουλάχιστον είναι στο ψυγείο, είναι σε κάποιο ψυγείο ή Τα πέρα, κρέμονται. τα έχω στο Βασίλη. Κωστή, τα έχω στο Βασίλη. Ποιος είναι ο Πάντα Βασίλης? πάρεις αύριο. Ο Βασίλης ποιος είναι? Στο κτέλ είπε. Εκεί που είναι τα μπαμπάτσικα, Α, ναι, στην μπαμπάτσικα. Ναι. 50 μέτρα πιο εκεί. Θα πάω 50 μέτρα πιο εκεί να πάρω τον Ναι, Βασίλη τα λουκάνικα. Προς τα δω, πιο εκεί ή προς τα εκεί. Θα πεις τα περιστέρια, πες πού είναι. Θα πάω με τον Κόρτομπα στα μπαμπάτσικα, θα πω πού είναι τα περιστέρια. Θα είναι ο Βασίλης εκεί, θα ξυπνήσει τον Βασίλη. Ακριβώς. Μάλιστα. Εκεί είναι, βρε. Ίσχυες. Εκεί είναι. Το Βασίλη πώς το λένε στο επίθετο. Ποιο κουδούνι θα πατήσω. Δεν υπάρχει κουδούνι, βρε. Τα περιστέρια εκεί να δεις, βρε. Απ' έξω τα περιστέρια. Θα βάλω το τραγούδι του Παπαμιχαήλ, έστειλα ένα περιστέρι στην απάνω γειτονιά. Τα πτήρι Στην πουγές που θέλει πρωί-πρωί πάνω από μέσα. Πάμε άλλο. Από το πρωί τα αγορούμε με τα λουκάνικα, παιδιά, από την Κομωτινή. Πάμε άλλο. Παρακαλώ, καλημέρα. Καλημέρα. Έτσι είσαι, ρε φίλε, δηλαδή. Η μαγνητή. Καλημέρα, είμαι κλήσεις. Ωραία, τι δεύτερη. Ωραία, δεν απαντάω όμως. Μίλα στο Ραπτόπουλο. Όχι να απαντάς. Όχι, δεν απαντάω. Όπου που θα απαντάω. Λέγε. Σε είπα, θα πάρει τη Δευτέρα. Λέγε. Γιατί ξέρεις, συγγνώμη λίγο να σα πω γιατί δεν το λέω να πάρει τη Δευτέρα. Λέγε. Γιατί πριν από τα προηγούμενα Άρης ΠΑΟΚ που έχανε η ομάδα του, έπαιρνε την Παρασκευή και του έλεγα πάρει τη Δευτέρα. Ποτέ δεν πήρε καμιά Δευτέρα. Οπότε όχι. Πε τον Ραπτόπουλο. Δευτέρα ο κύριο. Δευτέρα. Να μάθει να εμφανίζεται και όταν χάνει η ομάδα του. Ναι. Όχι μόνο όταν κερδίζει. Στο 0-0 δεν βγήκε μετά. Ποτέ δεν βγήκε. Μάλιστα. Ούτε εδώ τώρα που παίξαμε στην Τούμπα. Ναι. Πήρε Παρασκευή, έλεγε, του λέω Δευτέρα μην χαθεί άμα δεν κερδίσει. Ναι. Το ξαναβρήκαμε τώρα πριν τι γιορτέ. 2 μήνε έκανα πάλι. Ναι. Σε σένα παίρνει, τον ακούω κάθε μέρα. Ναι. Εμά δεν μα παίρνει το πρωί. Καλημέρα, Νικάρια. Είναι κινητήρας Βάγγελ. Τραβάει από χαμηλά. Καλημέρα, Νικάρια.
Τι είσαι, φίλε, δεν μπορώ. Καλημέρα, ορίστε τη γραμμή. Τζόρνταν, συγγνώμη που γελάω, αλλά σε έκανε ίδιο, ρε φίλε. Τον αγαπώ τον Τζόρνταν, είναι μάχη μου πάω εκεί. Τρομερό, αλλά έχει μάθημα. Μάλιστα. Καλημέρα. Καλημέρα, εγώ είμαι. Ναι, εσύ φίλε. Έλα, ραπ. Ο Γιάννης είμαι φορτηγατζής από το Τριάδι, στη Γερμανία που ζω. Μάλιστα, που δεν τρίβει ο λαιμός. Ναι. Για το θέμα που είπες για την τεκνοθεσία. Ναι. Πρέπει να κάτσεις, φίλε, να το σκεφτείς. Το σκέφτηκα. Περισσότερο το θέμα. Πολύ καλά το σκέφτηκα. Να σου εξηγήσω. Από τον έχω ένα παπά να γαμοσταυρίσει τη μάνα και να τη δέρνει και το παιδί να παίρνει στροφές και να θέλει να φύγει. Πόσα παιδιά μέσα σε ένα σπίτι θέλουν να σηκωθούν, να φύγουν, να απαλλαχτούν από αυτό που ζουν κάθε μέρα από τους γονείς. Αυτή το μπύρι το κάθε μέρα. Πόσα παιδιά θέλουν να φύγουν από αυτό το καταραμένο, την ελληνική οικογένεια, αυτό το δίθεν την καλή ελληνική οικογένεια. Για πες, ναι. Ωραία, να σου πω και εγώ κάτι άλλο. Είσαι εσύ παιδί που έχεις μεγαλώσει με 2 αρσενικούς γονείς. Μάλιστα. Ωραία. Έχεις φτάσει στην ηλικία των 12 χρονών. Μάλιστα. Είναι ο Βαραγιάννης που έχει μεγαλώσει με φυσιολογικούς γονείς, αρσενικό και θηλυκό. Έτσι. Τι εφόδια έχεις πάρει εσύ στη ζωή σου, τι εφόδια έχει πάρει αυτός, και ειδικά όταν ένα παιδί είναι στην εφηβεία και η κοινωνία είναι διαφορετική γύρω του και αρχίζει καταλαβαίνει τι γίνεται, ναι. Προβλήματα θα έρθουν. Εμείς που γεννηθήκαμε από γονείς άντρα γυναίκα, δεν φάγαμε bullying στο σχολείο να πούμε. Ναι. Για χαρά, ναι, το bullying. Το bullying το κάνουν οι οικογένειες, οι κανονικές. Το bullying λοιπόν ξεκινάει. Δεν νομίζω ότι έχει χαρακτηριστικά το που το κάνουν. Το bullying το κάνουν. Ναι. Και στον άνθρωπο. Γιατί λέει, θα στην παιδεία που έχει, το πόσο σέβεται τον συνάνθρωπό του κτλ. Δεν νομίζω ότι έχει χαρακτηριστικά το bullying, ας πούμε. Είναι στον άνθρωπο. Βέβαια, παίζει ρόλο και το. Εγώ θα κάνω μια ερώτηση. Ακούει χιλιάδες κόσμος. Δεν πάμε να πάρουμε και ακούνε παιδιά 17, 18, 16 χρονών, 15, 20. Πόσα από αυτά τα παιδιά ζουν στο ένα δράμα στο σπίτι, να μπαίνει αυτή τη μύρλα, μπυρ, ο ένας με τον άλλον, ή να πλακώνονται και να κάνουν και λέει πού να σκοτώ να φύγω από εδώ μέσα. Να πω. Ναι, πώς είναι, ρε. Τι χαρακτηριστικό, και τι με πειράξει εμένα. Άμα είναι αρσενικός με τον αρσενικό ή ο θηλυκός με τον θηλυκό. Τα παιδιά θέλουν ασφάλεια και αγάπη. Είτε ένα αρσενικός είναι θηλυκό με θηλυκό. Δηλαδή, το παιδί δεν μπορεί να το πάει στην εκκλησία και το θοπεύει ο πάτερ. Κάθε εβδομάδα ένας πάτερ θοπεύει ένα παιδί. Κάθε εβδομάδα διαβάζουμε εδώ. Κάθε 10 μέρες. Ο πάτερ έκανε ο πάτερ. Τι με λέτε τώρα. Πάμε να ωρεοποιήσουμε μια κοινωνία η οποία, μια ελληνική οικογένεια η οποία είναι σκάρτη, να πούμε η ελληνική, η διθενιά, η καλή μανούλα. Καλά τα έλεγε ο Μπέζος. Η καλή μανούλα που την πέφτει στα παιδιά επειδή δεν τα καλά με τον άλλον. Και βγάλει υποκατάστατο το γιο και ανταγωνίστρια την κόρη. Τι μας λέτε, ρε. Αυτό το θέμα, παιδιά, νομίζω ότι όταν θα μπει στις ράγες για να πάει σε ψήφιση θα αγριέψει και την κοινωνία. Δεν ξέρω, αυτή την αίσθηση δυστυχώς έχω, αλλά υπάρχουν και καλά μέσα σε όλα, να ξέρετε. Έτσι, υπάρχουν και καλά. Για να σας πω τώρα εγώ για Nova Aeon. Καθώς και το 2024 όλη η Ελλάδα βλέπει Aeon. Ion, αν θέλετε. Στην λατινική με EON. Απολαύστε εντελώς δωρεάν φανταστικό περιεχόμενο με τα αγαπημένα σας πρόσωπα για 1 μήνα. Διάλεξε, ας σου μιλήσω και στο ελληνικό, διάλεξε τι θα δεις φέτος ανάμεσα σε 4.000 τίτλους με ταινίες blockbuster και βραβευμένες σειρές. Μπες στο aeon.nova.gr και πάρε κωδικό. Η δωρεάν πρόσβαση ισχύει έως τις 10 του μηνός, 10 Ιανουαρίου του 2024. Μιλάμε για ένα πραγματικά καταπληκτικό δώρο από την Nova. Ακολουθεί Σμαράγδα Μπασάκου με παράθυρο στα σπορ και πανερχόμαστε με ανοιχτές γραμμές για το τελευταίο ημίωρο στην εκπομπή. Τελευταίο κομμάτι, τελευταίο 20 λεπτό. Τα λεπτά καθαρά είναι 22 μάλιστα. Φτάσουμε στις 10, παραδώσουμε σκητάλη σε Γιώργο Ζαΐρη και Γιάννη Πάγκο. Θα μάθουμε και το ρεπορτάζ τα τελευταία τουλάχιστον από τη μεριά του ΠΑΟΚ για το πώς θα εμφανιστεί στο ντέρμπι. Το 2024 θα είναι μια χρονιά μεγάλου ποδοσφαιρικού ενδιαφέροντος, ούτως ή άλλως καθώς περιμένουμε το Euro. Θα έχουμε πολλά παιχνίδια, πολλά γκολ και ποδοσφαιρικές συγκινήσεις. Πέραν όμως από τις κληρώσεις του Euro, έχουμε και τις κληρώσεις του Regency Casino Θεσσαλονίκη. Την Παρασκευή 19 του μηνός, 19 Ιανουαρίου,
Στη 1:30 μετά τα μεσάνυχτα θα διεκδικήσουμε το μεγάλο χρηματικό έπαθλο των 10.000 ευρώ. Μαζεύουμε από τώρα τους λαχνούς μας και η συνέχεια στο καζίνο. Τι έγινε, Κωστά, σφίξαν τα πράγματα έξω. Μην παίρνετε τηλέφωνο τη Μαράγδα, εσεί του Θεούλη να πούμε. Δεν μπορούν να μπουν στις γραμμές. Θεούληδες να πούμε. Τι λέτε αυτά τα πράγματα, τι λέτε αυτά τα πράγματα. Θα πάτε. Οι εκκλησιαστικοί πατέρες κάνουν αυτά τα πράγματα μερικοί. Τι δεν θα πει, σε μάλωσαν. Ότι αν με μαλώσουν εμένα. Εγώ αυτή την άποψη. Με μαλώσουν, δεν με μαλώσουν. Αυτή είναι η άποψή μου. Δεν προσβάλλω κανέναν. Είναι η άποψή μου. Εκεί και πέρα και το μεσημέρι θα έχουμε πολλές τέτοιες κουβέντες. Μια και δεν θα έχω χρόνο να συζητήσω τέτοια θέματα όταν έρθει ο Γουρουνομούρης. Τα λες, ειδικά σε αυτόν είναι που τα λες. Αφού σε ακούω, εγώ δεν χάνω. Ξέρετε τι πρόβλημα έχω. Εκείνη την ώρα τρώμε συνήθως στο σπίτι. Και δηλαδή στο 2-4 που κάνει εκπομπή, εμεί τρώμε, παιδί μου. Στο τραπέζι όλοι μαζί, οικογενειακό κτλ. Συνήθως είμαι με ακουστικάκι. Ναι. Μικρό, ψήρα στο αυτή. Και μάλιστα από την έξω μεριά να μην με βλέπουν. Ναι. Αλλά δεν ακούω αυτού τι λένε. Πώς? Και μου λένε, 2 ώρες με ρωτάνε για κάτι και λέω τι λέγατε. Ναι. Και εκεί με πιάνουν ότι είμαι αλλού. Δεν είμαι στο τραπέζι. Είμαι εδώ σε εσά. Σε ένα με τον Γρηγόρη. Απολαμβάνω την εκπομπή. Μπορώ να έχω την γνώμη. Πάμε, Εμίλη, άνοιξε τις γραμμές. Πάμε στις γραμμές. Μας πείτε και τίποτα για τον τέρπι, παιδιά. Την αίσθησή σας. Δεν από τον Τζόρνταν. Ο Τζόρνταν την Δευτέρα μας. Ναι. Την αίσθηση, ρε φίλε. Αλλάζει το πράγμα. Φεύγει, σου στρέφει από τον Άρη. Γιατί ο Άρης, πρόσεξε, με ήττα, πάει σε δύσκολα μονοπάτια. Ναι, να τα ακούς. Πάει σε δύσκολα μονοπάτια. Με ήττα ο Άρης. Με νίκη όμως, φεύγει λίγο η κουβέντα η βαριά από επάνω και πάει στην άλλη μεριά. Με ήττα θα πρέπει να τον φέρει την άλλη μέρα τον υποψήφιο επενδυτή ο Καρυπίδης. Ναι, μπορεί να τον έχει και έτοιμο για την Δευτέρα που λέει ο λόγος. Κανονικά έπρεπε που λέει ο Ράπ. να τον φέρει πιο μπροστά. Αν υπάρχει. Υπάρχει περίπτωση και να μην υπάρχει. Ναι, αλλά έχει Παπαγιανόπουλο τη σούπερ ευκαιρία να φύγει η εσωστρέφεια από σένα, να τελειώσει λίγο γιατί και οι υπόλοιποι που σε κυνηγάνε έχουν δύσκολα παιχνίδια και να πα να πετάξει τον μπαλάκι αυτό στον συμπολίτη. Για να δούμε. Καλημέρα. Μάλιστα. Καλημέρα. Χαίρετε. Για τον τέρμπι μου είπες να πούμε έτσι. Ναι. Βέβαια. Εάν δεν πάρεις τα καρτίνη, καλή χρονιά. Καλή χρονιά, φίλε. Αν δεν πάρεις αυτόν τον Άρη που είναι τώρα, άραγε εσύ δεν είσαι άξιος στο Σμύρα. Λες δηλαδή ότι το πρωτάθλημα περνάει σε μεγάλο ποσοστό από το Βικελίδης. Κοίταξε να δεις, το πρωτάθλημα θα το πάρει. Θέλει δεν θέλει, με αυτές τις ομάδες και με αυτό το μπάζετ που έχουν οι άλλες ομάδες, περίμενες εσύ ότι θα χάσει ο Ολυμπιακός. Όχι, δεν το περίμενα. Δεν το περίμενα. Αλλά περιμένω τον Παναθηναϊκό πλέον εντελώς διαφορετικό, τουλάχιστον μόλις μπήκε στην εξίσωση ο Τερίμ. Έτσι ήταν. Και την προηγούμενη φορά ο Παναθηναϊκός. Στα play-off το έχασε ο Παναθηναϊκός στο πρωτάθλημα πέρυσι. Ασχέτως πώς το έχασε. Ναι. Τώρα εδώ μέσα εγώ βλέπω έναν Μπάουκ, έναν Λουτσέσκο που έχει ένα μπάτζετ καλό, έχει 20 και κάτι παίκτες, ανά πάση στιγμή κάνει το γήπεδο μέσα άνω κάτω. Έχει. Όπως θέλει. Έχει τη δυνατότητα, ναι. Έχει τη δυνατότητα. Την έχει. Το βλέπουμε. Την έχει. Ο Σαμάτα θα είναι ή έφυγε. Έφυγε. Δηλαδή μπροστά έχει μόνο Τόμας τώρα. Μόνο τον Τόμα έχει. Οπότε δεν είναι. Τζίμα, το μικρό. Και τον Τζίμα, ναι. Ο Άρης κέρδιζε. Άρα δεν βάζει γκολ με κεφαλιά σε αυτό το παιχνίδι. Μόνο στο F. Ο Άρης κέρδιζε 0-2, έτσι. Ναι. Πώς είναι δυνατόν με την Τρίπολη εκεί πέρα να χάσει 3-2. Έδειξε αφέλεια στα τελευταία λεπτά του πρώτου ημιχρόνου και έστρωσε τη δουλειά για το δεύτερο ημίχρονο για τον Αστέρα. Πολύ απλά. Ναι, κοίταξε να δεις τώρα εδώ μέσα, τώρα θα παλέψει για να πάρει για τον ΠΑΟΚ. Βέβαια θα παλέψω γιατί είναι μεγάλο το μέτωπο. Δεν είναι μόνο το αγωνιστικό και οι βαθμοί, είναι ότι φεύγει από μένα, θα φύγει από μένα σε μεγάλο βαθμό η γκρίνια και θα πάει στον ΠΑΟΚ η γκρίνια. Ναι, η γκρίνια θα έρθει εδώ, αλλά δεν χρειάζεται να έρθει εδώ η γκρίνια. Και ξέρει γιατί θα έρθει. Όχι γιατί χάνει από τον Άρη, αλλά φέτος ο ΠΑΟΚ είναι υπερπλήρης, έχει 2 μήνες. Χάνει από αυτό τον Άρη. Από αυτό τον Άρη. Μα γι' αυτό σου λέω. Εκεί θα είναι η γκρίνια. Καλά λέει ο Κωστής. Αν χάσει από αυτόν τον Άρη, θα έχει την γκρίνια. Άρα είναι πολύ μεγάλο το κίνητρο έτσι πως το λες για τον Άρη. Πάρα πολύ μεγάλο, είναι τεράστιο. Ναι, και με βγαίνουν τώρα μερικοί, ας βγουν τη Δευτέρα που είπες εσύ κάτι άλλο, και με κάτι σήματα και δεν σε μαζεύονται. Αν το πεις ότι τα φιλαράκι, έλα στην πιτσαρία, 1 ώρα, σε περιμένω εκεί, να βάλουμε ένα, όχι πολύ, για φαγητό. Έτσι το φαγητό, ναι. Δεν θα έρθει. Δεν θα έρθει.
Εγώ το λέω. Και τον Μάρκο. Δεν θα έρθει. Πήγε Μαρκούλη, να είστε καλά. Ναι. Ένα ρακείο Μάρκο. Ναι, καλό. Φοβερό. Ρακείο τα Από λες την τι. Κοζάνη να Α, ωραία. Πώς το λένε. Τριπλοβρασμένο. Από το χωριό του Νόμπια. Πώς είναι το χωριό του Νόμπια. Ποιο είναι αυτό. Τη Γαλατινή. Γαλατινή. Τη Γαλατινή. Τι λέει ρε Μίλη. Σε ένα πράγμα. Το Μίλη φοβερό. θέλει όλοι το βιογραφικό Μετά όλων την προπόνηση, όσων έχουν περάσει το δύο ώρες Παναθηναϊκό. προπόνηση, τραβάς. Ποιο ήταν ο νονός τους, Έτσι. πότε βαφτίστηκαν τα πάντα. Τραβάς δύο ρουφιξίες τέτοιες Ναι. και δεν κλείνει αρτήρια με τίποτα. Α, Βέβαια. είναι. Α, είναι. Κατάλαβες. Πρωτοχωριανής παίζανε μπάλα, λέγεται το χώνευε. Γι' αυτό το Κάνεις και ξέρεις. το κλαδά μια Ωραία προπόνηση 8 λεπτομέρεια. χιλιόμετρα Ναι. και κοπανάς και το Εσύ τσιπουράκι. άκουγα χθες. Ναι. Τρέχει ο κλαδάς όντως τα 12 χιλιόμετρα έβγαλε ο 90. σε 58 λεπτά. 88 λεπτά. Και εγώ έβγαλα Μπράβο ρε το σκύλο. 8 σε 52. Ο Αντώνης έχει μεγάλη διαφορά. 51 μισό. Μεγάλη διαφορά έχει στο. Βέβαια έχει. Στέγνωσε, βέβαια. έχασε λίπος, είναι Αερόβια ωραίος. και τέτοια. Γι' αυτό και τον αποφεύγω τώρα τελευταία. Ναι, σε καλή κατάσταση. Μέχρι πέρυσι το ψιλοκυλιγούσα Αυτό λίγο. πολύ μας. από μένα τρέχει. Το ξέρω, το άκουσα χθες. Πάμε, καλημέρα. Πάμε, ναι. Εγώ είμαι. Ναι, ναι, ναι. Εσύ. Καλημέρα κύριε Βαραγιάννη, καλημέρα κύριε Ραπτόπουλο. Καλημέρα. Καλημέρα, Καλημέρα. Και Γενέστατα. καλή χρονιά. Είμαι ο Επίσης. Δημήτρης από τη Βουλιαγμένη. Φυλιαγμένη. Α, ο Δημήτρης από Βουλιάγμου. Θα ήθελα να πω κάτι. Φλεβάρι θα σου στον έρθει. Κωστή. Ναι. Κώστα, Ναι. μην ξεχνάς ένα πράγμα. Ότι και πέρσι η ΑΕΚ στον πρώτο γύρο δεν τα πήγαινε καλά. Στο δεύτερο γύρο η ΑΕΚ ξεδιπλώθηκε. Λοιπόν, μην την βγάζεις έξω από το παιχνίδι. Ξέρεις τι λέει ο Κώστας εδώ και καιρό που τον Δεν ακούω. τη βγάζω. Ότι δεν μπορεί η ΑΕΚ να δείξει τουλάχιστον στο πρεσάρισμα και να κλέψει τις περισσότερες μπάλες που έκλεβε πέρυσι. Δεν το έχει αυτό φέτος. Εκεί το. Πίστεψέ Ναι. με ότι αυτό θα το δείτε στο δεύτερο γύρο. Το τρέξιμο δηλαδή. Το- Στο κέντρο. Τρέξιμο. Το Αυτό που κυνηγητό. μπορεί. Σε αυτό που μπορεί. Ναι, μπορεί. Σε αυτό που είναι καλή, ρε στο παιδί. δεύτερο γύρο. Και πίστεψέ με σε κάτι, Κωστή μου, ότι έχει πολύ καλούς παίκτες. Έχει πολύ καλούς παίκτες. Δεν είναι σε καλή κατάσταση. Αυτό θα το δούμε. Ναι. Αυτό πότε θα φορμαριστεί, αυτό θα το δούμε. Αυτό λέμε. Και, Ναι. μπράβο. Και ένα δεύτερο πράγμα. Για τις υιοθεσίες, Ναι. πίστεψέ με, αρκεί να σκεφτούμε ότι όλα αυτά τα παιδάκια, τα οποία πρέπει να υιοθετηθούν, από πού προήλθανε, από τι οικογένειες φτάσανε εκεί. Εάν καθίσουμε και το σκεφτούμε αυτό το πράγμα, εγώ έχω ένα φιλικό ζευγάρι, Ναι. οι οποίοι έχουν ένα ετήσιο εισόδημα το οποίο είναι εξαψήφιο. Θέλουν να υιοθετήσουν ένα παιδάκι. Λοιπόν, είμαι σίγουρος, είναι άτομα μορφωμένα και θέλουν να βοηθήσουν κάποια παιδιά. Θα μπορούσαν, από ό,τι μου είπανε, να δώσουν χρήματα. Είναι άντρα γυναίκα ή γυναίκα με γυναίκα, άντρα με άντρα. Δεν παίζει, δεν θέλω να καθίσω. Όχι, άλλο λέω. Είναι. Και οι δύο, Ναι. και τα δύο, είτε είναι γυναίκα με γυναίκα, είτε άντρας με άντρας, είναι ομοφυλόφιλοι. Ναι, αυτό το ζευγάρι το δικό σα τι είναι. Αυτό εδώ πέρα είναι δύο άντρες. Δύο άντρες. Μορφωμένοι. Ο ένας έχει κάνει και διδακτορικό. Δεν είναι προκλητικοί στις συζητήσεις τους. Είναι μια χαρά και δεν φαίνονται. Και θα θέλανε. Εγώ λοιπόν λέω ότι εάν μπορεί και μπορεί να προσφέρουν σε αυτά τα παιδιά, τα οποία προέρχονται από οικογένειες οι οποίες δυστυχώς χάσαν τους γονείς τους ή είναι ναρκωμανείς ή είναι άλλα προβληματικά. Ρωμά που δεν μπορούν να τα μεγαλώσουν. Ρωμά Νέα που δεν παιδιά μπορούν να τα που μεγαλώσουν. μια μάνα 17-18 έμεινε κατά λάθο. Εντάξει. Ναι, εντάξει. Προτιμώ από το να πάνε σε μια δημόσια δομή, Να πάνε σε Θεό. ομόφυλο ζευγάρι. Ναι. να Κι πάνε εγώ. σε όπου Ναι. θέλουν. Συμφωνώ κι εγώ. Ναι, Τι είναι η άποψη? αν αυτές οι δύο έχουν απομείνει ως λύσεις, αν ως λύσεις είναι τρεις, δηλαδή ή να μείνουν στη δημόσια δομή ή να υιοθετηθούν από ένα ετερόφιλο ζευγάρι ή ένα ομόφυλο ζευγάρι, εκεί θέλω να μου πείτε τι προτιμάτε. Ναι, εγώ δεν θέλω τη δημόσια δομή. Ούτε εγώ τι θέλω. Δεν θέλει εκεί. Μα ούτε εγώ τι θέλω. Θα πάει Αλλά αλλού. εγώ σας δίνω τρεις λύσεις. Αν είναι- ναι. Όταν το περιορίζουμε με τις δύο μόνο λύσεις, ή στη δημόσια δομή ή σε ένα ομόφυλο ζευγάρι,
Ξέρετε και αλλάζει η κουβέντα. Αλλά γιατί να αποκλείσουμε και το ετερόφιλο ζευγάρι, το οποίο θέλει να υιοθετήσει ένα παιδί. Όχι, Το εάν οποίο μπορεί να έχει και δύο αυτό- παιδιά ακόμα, δεν πειράζει, δεν είναι κακό. Μπορεί να έχει και δύο. Ακούσε με. Και να έχει τη δυνατότητα, Ακούσε. ορίστε. Κώστα μου, έχεις Ναι. απόλυτο δίκιο. Αυτό λέω, ναι. Όχι Εάν και είναι το δίκιο, ετερόφιλο, αλλά. το προτιμούμε. Μπράβο. Ωραία. Το προτιμούμε. Α μείνουμε σε αυτό. Αλλά εάν δεν υπάρχει, Συμφωνώ μαζί σου. εάν δεν υπάρχει, Δεν θέλω κανένα παιδί σε δομή. Εννοείται. έτσι δεν Εννοείται. θέλω. Εννοείται. Να σε καλά, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ωραίος. Ωραίος ήταν και Φοβερός. ωραίο κλίμα και με. Ασύλληπτο. Ας πούμε, γεια σου, Φοβερός. Χριστέ μου, γεια σου, Γεια παιδί. σου, Χρυσούλα. Εγώ εδώ θα πεταγόμουν να πω. Τώρα μου ήρθε πώς μιλούσε ο άνθρωπος, γιατί έχει η ηρεμία του μας βοηθάει να αναπτύξουμε και εμείς σκέψεις. Εγώ, αν ας πούμε μεγάλωνα έτσι πώς είμαι, με δύο γυναίκες, θα έκανα ούτε τα μισά από αυτά που κάνω τώρα. Τα οποία το ερέθισμα είχε έρθει από τον πατέρα μου για να τα κάνω. Ούτε μπάλα θα έπαιζα, ούτε μπάσκετ θα έπαιζα, ούτε δέντρα θα σκαρφάλωνα, ούτε περιπέτειες θα ήθελα να στήσω στη ζωή μου, ούτε γόντερ θα ήμουνα. Κατάλαβες, σου λέω, δηλαδή που το πάω. Το πάω σε ένα άλλο κομμάτι. Κώστα. Πας αλλού, ναι. Ναι. Γιατί σκέφτηκα τη δική μου περίπτωση. Πάμε στην επόμενη γραμμή μας. Δεν έχει σημασία η προσωπική μας άποψη. Απλά την παραθέτουμε εδώ γιατί είμαστε στο Μετρόπολης, ξέρετε. Έτσι. Αλλού μπορεί να τρώγαμε και ροπαλιές αν τα λέγαμε. Ορίστε. Καλημέρα. Καλημέρα, φίλε. Παραγιάννη, Ναι, παρακαλώ. επειδή είσαι πολύ κουβαρντάς, Ναι. εγώ είμαι πολύ φίλος με τον Νικόλο Κουλιανό. Ναι. Θα βάλω 3 μισθούς που είπες εσύ, Ναι. τους δικούς σου τους μισθούς, όσους παίρνεις. Εντάξει. Να τους βάλεις και εσύ. Μέσα. Οκ. Μέσα. Για να πάρει πάλι το πρωτάθλημα, Έλα, θα από τα Δευτέρα. δώσουμε στο Ραπτόπουλο. Έλα, τα Θα δώσουμε. Δεν είμαι στην Θεσσαλονίκη, είμαι στο εξωτερικό. Α. Θα στείλω όμως τα λεφτά. Δεν ναι. πειράζει. Σε έχω εμπιστοσύνη. Αφού είσαι φίλο του Κουλ, Θα τα- έχουμε τον Κουλ. όχι. Θα τα δώσω στο Ραπτόπουλο. Πάμε. Θα πεις εσύ στον Νίκο πώς είναι δική σου μισθή. Εντάξει. Σε πιστεύω, δεν έχω πρόβλημα. Και να δώσω εγώ βάλουμε. καθαριστικό θα δώσω. Τα βάλω εγώ στην Αλφα Μπάνκα, τα έχω Δεν- κλειδωμένα. Πήγε Δεν το έχω σύγχρονο, πρόβλημα. Θα τα βάλουμε. Πήγε. Θα τα βάλουμε. Οκ. Λοιπόν, δεύτερον, Δεύτερο. αυτό που λέτε ρε παιδιά, Ραπτόπουλε, Ραπτόπουλε. Τι? Γιατί είσαι άλλος άνθρωπος ρε εσύ έξω. Έχουμε βρεθεί, έχουμε μιλήσει αρκετές φορές και άλλος άνθρωπος είσαι στο στούντιο. Τι άλλο. Εσύ ρε φίλε τώρα δηλαδή συμφωνείς σε αυτό που λες. Ποιο. Να υιοθετήσουν 2 άντρες ένα παιδί. Γιατί έξω τι λέει. Είσαι μέσα σου, θα μου απαντήσεις ειλικρινά. Βέβαια να τα. Φυσικά. Είσαι μέσα σου, οκ, να υιοθετήσουν 2 άντρες ένα παιδί. Αμέ. Δεν Όλα. είναι ψέματα, ρε φίλε. Γιατί. Κώστα, σε παρακαλώ. δυο γυναίκες. Άκουσα σε πω κάτι. Εγώ με Άκουσα γυναίκες σε θα πω ήθελα κάτι. να μεγαλώσω. Άρα με βγάλεις. Σ' ακούνε χιλιάδες κόσμος. Εμείς ξέρουμε ποιος είναι ο Ραπτόπουλος. Εμείς ξέρουμε έξω ποιος είναι ο Ραπτόπουλος. Άσχετα με αυτό που πουλάς. Μην εκτίθεσαι. Κοίτα. Γιατί εμείς που σε ξέρουμε και σε ακολουθάμε χρόνια, και όχι μόνο σε ακολουθάμε χρόνια στις εκπομπές σου και έξω και τα λοιπά και ξέρω εγώ, ξέρουμε ότι αυτό που λες δεν ισχύει. Δεν μπορεί να ισχύει, Κώστα. Δεν μπορεί να ισχύει, φίλε. Μπορεί να θέλουμε το καλό των παιδιών, ναι, να μην είναι στις δομές, αλλά αυτό που λες δεν μπορεί να γίνει εφικτό. Δεν το καταλαβαίνεις. Ετοιμάσου να το Δεν δεις. μπορεί να γίνει εφικτό, ρε φίλε. Ετοιμάσου να το δεις. Ναι, θα το δω. Θα Δεν το δεις. λέω, με αυτούς που έχουμε μπλέξει θα το δω. Μα μαζί σου είμαι, θα το δω. Εδώ έχουμε δει πολλά, ρε φίλε. Εδώ έχουμε δει παιδιά να φεύγουν στα τέπη και να μην κουνιέται φίλο, να έχει ξεχαστεί. Έχουμε δει πολλά. Αυτό θα μας ενοχλήσει. Αλλά δεν είναι εφικτό. Παραδέξω ότι δεν είναι εφικτό γιατί είσαι πατελονάτος. Μην πουλάς τρέλα στον κόσμο. Εντάξει, ρε, λέει Κώστα. ότι θα γίνει. με αυτό που ξέρουν από Θα γίνει, σένα. Κώστα, μαζί Δεν σου. σε Μαζί σου πιστεύουν θα γίνει. πολύ ότι το λες, ας πούμε, με την καρδιά σου αυτό. Το λες. Κώστα, μαζί Αυτό σου λέει. θα γίνει. Γιατί με το κόμμα που αγαπάει ο διπλανός ο Χουβαρντάς θα έχουμε δει όλα. Θα δούμε κι άλλα. Δηλαδή, Θα άλλο δούμε κι κόμμα. άλλα. Συγγνώμη λίγο, άλλο κόμμα δεν θα το έφερνε. Χειρότερα είναι τα άλλα, αδερφέ. Τα άλλα είναι χειρότερα. Τα άλλα είναι χειρότερα. Γι' αυτό τα αγαπάμε. Λοιπόν, Χρήστος, Παοκάρα. Γεια σου, Χριστό, να είστε καλά. Ποια πόλη είσαι, Χριστό. Το Έσσιγγεν είμαι. Εδώ έχουμε κάνει και ένα δικό μας σύλλογο. Σύλλογο. Όχι σύνδεσμο ακριβώς. Σύλλογο Πάοκ Έσσιγγεν. Θα σε πει Συγγνώμη, Έντιγκεν είπε. Έτσι και. Έσσιγγεν. Περιοχή Ούλμ. Εκεί που θα χάσει ο Άρης τώρα. Εκεί που θα πάρω το παίξει διπλό και θα πάω στην επόμενη φάση. Πριν από Ναι, 5 λεπτά εκεί αυτό θα έλεγα. Εκεί πρέπει να ήταν στο Έντιγκεν, εκεί πρέπει να ήταν θαμμένος ο Λόραντ. Άντε ρε τώρα. Και μετά τον πήρανε στο ναι, πρέπει να ήταν για ρώτα, θα ξέρουν. Και πρέπει να την πήρε τη στάχτη η Σοφία Ναι, την έπαιρνε και το πήγανε στην Ουγγαρία. στην Ουγγαρία. Ναι. Μάλιστα. Ναι. Γεια σου, Χρήστο. φίλε μου. Τα φιλιά μας. Να είστε καλά, παιδιά. Δεν μου λες Να επίσης, είστε εγώ να είσαι καλά. Δεν μου λες έξω να ακούς τις τσιρίδες από τα κορίτσια. Ξέρετε, γιατί? Κάθε φορά που έρχεται ο πάγκος, Ναι. τσιρίζουν όλες εδώ. Λες και μπαίνει ο Έλβης. Αυτό δεν σε πειράζει εσένα. Θα σου πω.
Δεν σε ενοχλεί. Όχι, θα σου πω. Έρχονται εσένα, σου λέει γεια σου κύριε Κώστα, ναι. κύριε και κύριε. Μπαίνει ο Πάγκος, παιδιά, λες και μπήκε idol μέσα εδώ, rockstar. Α, τσιρίζουν από το My News. Θα σε πω, ρε φίλε. Ναι. Τζάμπα το τσίριγμα. Θες ατάκα, πάρτινα. Επόμενη γραμμή. Καλησπέρα, εγώ είμαι. Ναι, εσύ κύριε, καλύτερα εσύ. Καλύτερα, χίλιες Χρόνια που πάμε, καλή χρονιά να έχουμε, με υγεία. φορές εσύ. Ναι, Ναι. να έχουμε. Δεν μ' ακούς? Ναι, βέβαια, ναι. Κύριε, παρακαλώ, Ναι. μιλήστε. Χρόνια πολλά, λέω, καλή χρονιά να έχουμε υγεία. Καλή χρονιά, με υγεία. Αριανός είμαι. Αμάν. Αντικείτρινη χαλάστρα παίρνω. Όπα. Ποιος είναι? Ο Βαγγέλης ποιος είναι? Παραγιάννη, σε κόβανα. Ναι, ποιος είσαι? Τώρα είμαι... Εντάξει. Επίθετο ρε, μόνο. Δεν ξέρεις. Συγγενείς μας. Δεν ξέρεις. Το Εντάξει. ποιητήριο. Α, ο Βαγγέλης. Μπράβο, σωστά. Ο Βαγγέλης, ο Βαγγελάρας. Λοιπόν, Βαραγιάννη, οι παοξίδες τι θα πάθουνε. Λες ρε, πώς θα γίνει αυτό Μάτσι όμως? που είχαμε πέρσι ήταν. Που είχαν αίτητο, πότε ήταν. Πρώτο, πριν 3 χρόνια. Αίτητη που Τι ήταν. θα πάθουν οι παοξίδες, θα σου πω εγώ. Αυτό θα πάθουν Τι να τώρα. να περπατήσουν από το πολύ σεξ που θα σε κάνουν. Λες, Τι θα κάνουν οι παοξίδες. Αυτό που λέει. Τι θα σε κάνουν εσύ. Θα σε καρίσουν οι παοξίδες. Τι ομάδα είσαι. Τι ομάδα είμαι? Δεν είναι. Αυτή που χάνει και φέρνει ακροαματικότητα. Μπορεί να διαλύσει μια ομάδα με Αυτή φέρει που με διαλύεται. 100% ακροαματικότητα. Μπορεί να διαλύσει. Από μέσα έτσι κίνδυνος. Τι από μέσα? Από Λοιπόν, μέσα από μεγάλο μέσα ό,τι χολυστερίνη έχουν και τη ζάχαρο. Άκου Σε να σου κάτι πω σεξ τώρα απάφερε. να το παίξεις. Ναι. Λοιπόν, 3-1. Όπα, 3 κιόλα. 3-1 υπέρ του Άρη. Το κρατάω, Βαγγέλη μου. Το κρατάω. Θα σε πάρω την Δευτέρα το πρωί. Το Ότι κρατάω. είχα δίκιο. Το κρατάω. Να είσαι καλά. Πάρε μια βαζελίνη από το φαρμακείο σήμερα εσύ και άσε το 3-1. Ξεκίνησε χθε, είπα. Καλημέρα, Ο γεια. Βαγγέλη ξεκίνησε, είπα χθε η ήττα του ΠΑΟΚ από τον Καμπανιακό. Έτσι ξεκίνησε. Από τον ΠΑΟΚ Β. Πόσο χρόνο είναι ο φίλο? Έκανε μια 45. Το 0-4 με τον Τουρσουνίδη ήσουν μέσα. Κοίτα, μην πάθει τα ίδια. Ήταν. Κοίτα, μην πάθει τα ίδια. Γιατί αν ο Μάτζιο παίξει ανοιχτά, δίδει box to box, Ναι. φάτε 4 γκολ. Για να μην φάτε γκολ, πρέπει ο Μάτζιο να καταστρέψει το παιχνίδι. Πολλά δεν βγήκαν στον Άρη φέτο Ναι. και ήρθε η ώρα να βγούνε, Κώστα μου. Και άσε εδώ. Πολλά δοκάρια και έξω. Μεταφορικά το λέω. Ο Μάτζιο για να πάρει σκορ πρέπει να παίξει όπω στην Τούμπα. Ο Μάτζιο. Λέει εδώ πέρα ο Χάρη Ναι. από τα μακρινά Αστράλια, καλημέρα. Να θυμίσω λέει, ότι η ΑΕΚ Ντεφορμέ, το είπε πριν από τον Ακροατή, όλη τη χρονιά, τώρα λέει είναι 3 πόντους πίσω μόνο. Η Ντεφορμέ ΑΕΚ λέει. Ναι. Άκου τι λέει. Αν φορμαριστεί και αποσιοποιητικά. Και μια σημείωση φέτος συμπληρώνει 100 χρόνια από την ίδρυσή τη η ΑΕΚ λέει. Ότι μπορεί να γίνει αυτό. Δηλαδή πρέπει να τη το δώσει. Είναι ένα έξτρα κίνητρο λέει. Είναι το κίνητρο να πούμε. Είναι έξτρα κίνητρο. Τα φιλιά μου στον Ανδρέα τον Τζάγκαρη. Νικάρα Βόλου είναι αυτό. Τι είναι λέει? Νίκη Βόλου. Νίκη. Αυτοί μα ακούνε κάτω. Το ξέρω πολύ. Είναι το ραδιόφωνο η Νίκη Και Βόλου. μου γράφει εδώ ο Αλέξανδρος Ναι. την ιστορία να πει λέει με ψηφίδι κόκκινο. Την έχει ξαναπεί αλλά έχει πάρα πολύ πλάκα. Τι είναι αυτό? Με τον άξονα τη γη. Άμα. Κλείσω με αυτό. Κλείσε ρε φίλε με αυτό. Δεν έχουμε γραμμές, έχουμε. Πόλε. Όχι, έχουμε. Κλείστες. Κλείστες. Μία μόνο, σε παρακαλώ, μία για να μην. Πρωτοχρονιά 18. Χριστούγεννα προς πρωτοχρονιά 17 να φύγει να δει. Έναν κρατάει, Μίλη, έναν τυχαία. Ναι. Λοιπόν, είναι Ανατολική στάξη 75, ψήνουνε. Έξω από μια καφετέρια. Ναι. Περνάω εγώ απ' έξω, βλέπω καπνούς, λέω κάνε πως δεν βλέπεις. Κουκούλα. Φαλακρέλα. Είναι μαζεμένοι καμιά 50. Ναι. Ο Γρηγόρης είναι εκεί. Βέβαια. Ναι. Όπου τζάμπα Ναι. είναι ο Γρηγόρης. Εντάξει. Όπου δεν τζάμπα πάει. Έχει γίνει ο σεισμός με το τσουνάμι. Α, ναι. Έλα να πιεις ένα ποτήρι, δεν μας καταδέχεσαι. Ενώ θα έρθω ρε παιδιά, πώς θα γίνει. Ο κόκκινος, το μάτι θολό, ξέρω εγώ, ο αγώνας μαύρος. Κάνετε εντάξει, τώρα. Κάνει περιγραφή και σωματικά, ας πούμε. αρχίζουν Σωματικά. τις κρυάδες Ναι. κτλ. Και μπαίνουμε στο παρασύνθημα. Ναι. Για το σεισμό. Και αρχίζει και λέει ο ψηφίδης τη δική του θεωρία. Ναι. Το τσουνάμι Ναι. με τον σεισμό των 8,8 ρίχτερ Ναι. έκανε Μετατόπισε. τον κεντρικό άξονα της γης. Ο κεντρικός άξονας της γης με το τσουνάμι έκανε ένα... Αφού πρώτα παίρνει μια λοξικιά από το κρασί. Ο κεντρικός άξονας της γης έκανε ένα τρακ και αποκλίναμε 12 σантιμέτρα από την πορεία μας στο σύμπαν. 8. Ο κόκκινος. 12. 8.
12. 8. Χάσαμε τη διαφωνία, ρε φίλε. 1 τέταρτο. 8-12. 8-12. Το ξέρω κόκκινο. Ρε. Πάντα ο κόκκινο σε αριθμού, τα ξέρει. Ναι. Όταν γίνεται μια κουβέντα, πόσο μπορεί να πιάσει μια μαζεράτη, ξέρω, 330 Θα πει αριθμό. Ναι. 340. Είναι η αριθμοφάνεια, έτσι λέγεται. Είναι όρο, θα σου εξηγήσω άλλη φορά για να τα Ναι. εκμεταλλεύεσαι. Α πούμε, πόσο μπόι έχει ο Γιαννάκη, 1,93. Ναι. 95. Εκεί είναι για το χτυπά του αγώνε. Πάμε τελευταίο, Πάμε καλημέρα. τελευταίος. Ορίστε. Ναι. Καλημέρα. Σόφι, τώρα τα βρήκε τα λεφτά σου. Καλημέρα. Εγώ θα συμφωνήσω με το πιο προηγούμενο Κύριο. επειδή τον ξέρουμε τι πράγμα είναι. Ναι. Δεν είναι κακό, δεν το λέει από κακία. Αυτό όμως που λέει δεν στέκει. Δεν πρόκειται ξέρω εγώ πώς να το πω τώρα, να πάρουνε παιδιά. Αλλά πάνε σε μια παιδική χαρά σε μια πενταετία. Και α πω εγώ αν στρέφει δεν στρέφει. Τράβασε καμιά παιδική χαρά και τόλμα να πει κουβέντα να δει για πότε πισάκο θα σε βάρουνε στη Γενική Αστυνομική Διεύθυνση στη Θεσσαλονίκη. Ναι, θα σηκώνεψε το. Να δει δυο κοντομάλες και δυο κοντομαλί να κουνά το πίπι και να πάνε πει κουβέντα. Σε πάει καλά. Και πάω να παίξει αυτό που δεν έχεις. Άντε μπράβο. Να Δεν θα παίξω. πας τώρα. Κυρία μου, Κυρία μου, με ονειρεύεσαι κάθε βράδυ. Άντε πήγε παραπέρα και να γύψω. Πέντε τώρα 10 η ώρα είναι, φεύγει, δεν έρχονται άλλοι. Ναι, κυρία μου, ξέρω ότι με ονειρεύεσαι Γεια κάθε σου, βράδυ. Σοφία μου. Στην Εμινόπαυση Δεν απάνω. έχει εξοργήσει όλου. Πώ τα καταφέρνει. Όλε τι πλευρέ δηλαδή. Μπαίνει σε μια διαμάχη. Δεν παίρνει τη διαμάχη που δύο, ξέρω εγώ, έχουν μια διένεξη και ξαφνικά έχουν και με αυτόν. Και οι δύο. Πώ το καταφέρνει αυτό, δεν πει Θεό, δεν παίζει. Δεν ξέρω, έπεται συνέχεια. Να πάω Πάω στο καλό. γυμναστική Ναι, να ναι. φτιαχτώ τώρα. Ναι. Να πάω στο καλό. Να σα πω μόνο εγώ ότι το 2024 θα είναι μια χρονιά μεγάλου ποδοσφαιρικού ενδιαφέροντος. Περιμένουμε το Euro. Θα έχουμε πολλά παιχνίδια, πολλά γκολ και ποδοσφαιρικές συγκινήσεις. Πέραν όμως από τις κληρώσεις του Euro, έχουμε και τις κληρώσεις του Regency Casino Θεσσαλονίκης. Την Παρασκευή 19 του μηνός, 19 Ιανουαρίου, μετά τη 1:30 τα μεσάνυχτα, διεκδικούμε το μεγάλο χρηματικό έπαθλο των 10.000 ευρώ. Μαζεύουμε από τώρα λαχνούς και η συνέχεια στο καζίνο. Ακολουθεί δελτίο ειδήσεων και μετά το διαφημιστικό διάλειμμα ο Γιώργος Ζαΐρης και ο Γιάννης ο Πάγκος.